Σας είχαμε υποσχεθεί λοιπόν ότι μετά τις 11 θα έχουμε τον Κώστα τον Μπίγαλη. Απόλυτα εγκλέζος ο Κώστας Μπίγαλης είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα, Κωστή μου. Καλησπέρα. Σ' αγαπάμε πολύ και είμαστε πολύ χαρούμενοι που σ' ακούμε εδώ μέσα από την εκπομπή παρέα με τον Νίκο και το ράδιο Rumeli News. Σε περιμέναμε. Η ομάδα. Τι έγινε με τον αγώνα? Τον αγώνα δυστυχώς χάσαμε. Χάσατε εσείς, κερδίσαμε εμείς. Ναι. Δεν πειράζει. Έτσι είναι αυτά. Ήταν αναμενόμενο βέβαια, γιατί εντάξει, η ΑΕΚ δεν είναι σε κατάσταση που θα μπορούσε τώρα να κερδίσει αυτό το παιχνίδι, αλλά. Έχει προβλήματα. Μια φορά συμβαίνουν και περίεργα στο ποδόσφαιρο, αλλά το φυσιολογικό ήταν να κερδίσει ο Ολυμπιακός και κέρδισε. Έχει προβλήματα η ΑΕΚ, αυτό είναι γνωστό. Ναι. Όχι, τα προβλήματα δεν παίζουν ρόλο. Είναι ότι το δυναμικό, το ρόστερ που λέμε τη ομάδα δεν είναι αντάξιο. Δεν μπορεί να ανταγωνιστεί τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός είναι ένα πλούσιο σωματείο αυτή τη στιγμή, με πολύ ακριβούς ποδοσφαιριστές και καλούς ποδοσφαιριστές, στρωμένη ομάδα. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή πάει να επαναπροσδιορίσει την ύπαρξή της σαν ομάδα γενικότερα. Οπότε θα δούμε. Ο λόγος που είσαι ΑΕΚ είναι έτσι γιατί σου αρέσει το κίτρινο ή γιατί το ιστορικό της σε αγγίζει? Από τον πατέρα μου έχω προσφυγική καταγωγή. Είμαι από τα Πριγκιπονήσια. Από τον παππού μου δηλαδή. Από τον παππού μου, τον παππού του, τον πατέρα του πατέρα μου. Και εγώ έχω λόγους να είμαι ΑΕΚ. Είμαι και εγώ ΑΕΚ. Είμαι δεύτερη γενιά μικρασιάτης. Ναι. Και εγώ μικρασιατική καταγωγή έχω από την πλευρά του πατέρα μου και από την πλευρά της μητέρας μου από τη Ρούμελη. Από τη Ρούμελη από πού? Από ποιον? Από ένα μικρό χωριδάκι που είναι έξω από το Λιδωρίκι. Λέγεται Λευκαδίτη αυτό. Είναι περίπου 20 λεπτά έξω από το Λιδωρίκι. Α, πατριώτη. Στις πρόποδες της Γκιώνας. Από εκεί είναι η καταγωγή της μητέρας μου, της γιαγιάς μου, δηλαδή της μητέρα της μητέρας μου. Και όταν ήμουν μικρός, έχω περάσει αρκετά καλοκαίρια εκεί, με εκδρομές κτλ. Και έχω καιρό να πάω βέβαια τώρα. Που σημαίνει ότι ξέρεις από τα μέρη μας. Δηλαδή η Ρούμελη δεν είναι άγνωστη για σένα, αφού είναι. Αφού είναι καταγωγή, σου λέω από τη μητέρα μου. Λευκαδίτη είναι ένα χωριουδάκι, δεν ξέρω τώρα πόσοι το ξέρουν αυτό από τους φίλους και τις φίλες που μας ακούν. Το ξέρω. Αλλά είναι ένα έτσι πολύ γραφικό χωριό από ό,τι θυμάμαι. Και είναι το μέρος καταγωγής της γιαγιάς μου και της μητέρας μου. Ακούγοντας σε κανείς, αντιλαμβάνεται ότι είσαι ένας πάρα πολύ ευγενής και σεμνός άνθρωπος. Αλλά βλέποντάς σε και όλα αυτά τα χρόνια και στην τηλεόραση, είσαι ένας άνθρωπος που ούτε προτιμάς τα τηλεοπτικά έτσι πάνελ. Δυσκολεύεσαι πολλές φορές που σε έχω δει να βγαίνεις έτσι στη τηλεόραση μαζί με πολλούς που λένε πολλά. Κάποιες μια-δύο φορές που σου είδα, μάλιστα τα πήρες και στο κρανίο. Ναι, καλά. Δεν δυσκολεύομαι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Απλά τότε ήταν κάποιο θέμα το οποίο ήταν πολύ δυσάρεστο και δεν ήθελα να μπλέξω με διάφορους οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, λιμένονται τα κανάλια ή τουλάχιστον εκείνη την εποχή. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν και πολύ σχέση με το αντικείμενο. Mm-hmm. Σε αυτή την περίπτωση, ας πούμε, είχα μια ένταση. Για το 1995. Για το συγκεκριμένο θέμα. Για το 1000... Αλλά τηλεοράσεις έχω κάνει πάρα πολλές και έχω βγει σε πάρα πολλά πάνελ, εφόσον έπρεπε να βγω και υπήρχε κάποιο ενδιαφέρον. Και δεν είχα κανένα πρόβλημα με τους ανθρώπους. Απλά σου λέω, εκείνο που συνέβη τότε με ένα θέμα με το Eurovision, εν πάση περιπτώσει, ήταν πολύ ωριακό για μένα και το 2005. Α, το 2005 ήταν που ενοχλήθηκες. Ναι, το 2005 με την ιστορία εκείνη με ένα κομμάτι που, εν πάση περιπτώσει, τώρα. Θύμισε το μας. Η υπόθεση είναι στο παρελθόν πλέον. Απλά ήταν λιγάκι τότε τα πράγματα έτσι λίγο περίεργα. Και γι' αυτό, γιατί εμένα μου αρέσει τα πράγματα να είναι καθαρά και εξάστερα. Και όταν συμμετέχω σε ένα διαγωνισμό, να μην υπάρχουν. Να είναι τα πράγματα δηλαδή. Πού να πω, αξιοκρατικά και τίμια. Αλλά δυστυχώς εδώ σε αυτόν τον τόπο, γι' αυτό είμαστε και σε αυτό το χάλι. Η αξιοκρατία είναι ένα θέμα το οποίο ακόμα ερευνάτε και αναζητείτε. Μια παροιμία λέει, Κώστα μου, αν μου επιτρέψει τον Ενικό. Εάν πει σε ανθρώπους να διαλέξουν ανάμεσα σε έναν άγγελο με κουρέλια και σε έναν διάβολο με χλαμίδα, όλοι το διάβολο με τη χλαμίδα θα διαλέξουν. Ναι. Οι άριστοι δεν αντιμετωπίζονται πάντα από τις κοινωνίες με αγάπη. Αλλά οι αρεστοί, αυτοί που κάνουν τα χατήρια. Ναι, όχι από όλες τις κοινωνίες, θα μου επιτρέψεις να σου πω, γιατί αυτή τη στιγμή οι δυνάστες της Ευρώπης που είναι οι Γερμανοί, μια χώρα η οποία είναι η τελευταία που θα έπρεπε να μιλάει, γιατί δεν είμαι αντιγερμανός, αλλά η Γερμανία καλώς ή κακώς είναι μια χώρα η οποία έχει ένα πολύ κακό παρελθόν στην παγκόσμια ιστορία. Είναι μια χώρα που έχει προκαλέσει δύο παγκόσμιους πολέμους με 70 εκατομμύρια νεκρούς. Είναι ένας λαός που έχει βέβαια σαν κύριο προτερημά την πειθαρχία και αυτή την τάξη που έχουν οι Γερμανοί, αλλά ταυτόχρονα είναι και ένας λαός που κάπου χάνει, κάτι χάνει.
ο λαός αυτός, με αποτέλεσμα, σου λέω, να είναι υπεύθυνοι για δύο παγκόσμιους πολέμους. Λοιπόν, αυτή η χώρα αυτή τη στιγμή οικονομικά έχει κυριαρχήσει και πάλι στην Ευρώπη. Ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρεται είναι προσβλητικός για τη χώρα μας. Και δυστυχώς συμβαίνει αυτό σήμερα μέσα από την οικονομική δυνατότητα που έχει αυτή η χώρα. Και αυτή η χώρα βρίσκεται σε αυτή τη θέση, πάλι θα το πω δυστυχώς, γιατί έχει κάνει αυτό που σου λέω προηγουμένως που δεν κάνουμε εμείς. Είναι μια χώρα που τουλάχιστον κοινωνικά είναι δομημένη αξιοκρατικά. Δηλαδή είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Παράγει, είναι μια χώρα η οποία αυτή τη στιγμή είναι η ατμομηχανή της Ευρώπης, είναι η πλούσια χώρα της Ευρώπης. Άσχετα αν οι άνθρωποι αυτοί έχουν άλλα ελλείμματα σαν φυλή. Αυτά που λέω, ας πούμε, είναι σκληροί και πολλές φορές για πάρτι τους, για τον εαυτό τους, ας πούμε, και δεν νοιάζονται για κανέναν πέρα από τη Γερμανία. Αλλά έχουν κάνει αυτό ακριβώς που θα έπρεπε να έχουμε κάνει εμείς, που είμαστε, αν θέλεις, ο λαός που ξεκίνησε τον πολιτισμό. Ένας από τους πιο βαθιά, έτσι, στην ιστορία, ας πούμε, όσον αφορά το ξεκίνημά μας, λαούς με πολιτισμό χιλιάδων ετών. Και θα έπρεπε, ας πούμε, το θέμα της αξιοκρατίας να το πάρουμε πολύ πιο σοβαρά στη χώρα. Ελπίζω οι καινούριες γενιές που θα έρθουν, γιατί δεν ξέρω εμείς αν θα προλάβουμε να δούμε μια χώρα πραγματικά αξιοκρατική. Και δεν είναι ρομαντικό αυτό που λέω, είναι πραγματικότητα, γιατί αξιοκρατία σημαίνει ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Και όταν οι άνθρωποι είναι στην κατάλληλη θέση και δουλεύουν και παράγουν σωστά, παράγει η χώρα και έχουμε επίπεδο ζωής και υψηλό βιωτικό επίπεδο. Αυτό έχουν κάνει οι λαοί της Ευρώπης οι προηγμένοι και βρίσκονται 30 χρόνια μπροστά από εμάς. Αυτό το απλό πράγμα. Δεν υπάρχουν εκεί να βάλω τον ανιψιό μου, το θείο μου, τον αδερφό μου, ας πούμε. Πρέπει να έχει τα προσόντα ο άνθρωπος για να μπορέσει να υπάρξει σε ένα επάγγελμα σωστά. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω, ότι η αναξιοκρατία δυστυχώς από την εποχή της ανασύσταση του ελληνικού κράτους, από το 1826, από την εποχή του Μαυροκορδάτου ακόμα, έχει ξεκινήσει όλη αυτή η ιστορία. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε αυτό το χάλι. Ελπίζω οι καινούργιες γενιές, λέω, που θα έρθουν να το καταλάβουν και να αλλάξουν επιτέλους αυτή την κατάσταση, για να μπορέσει η Ελλάδα να πάει πραγματικά μπροστά επί της ουσίας. Να ακούσουμε ένα τραγούδι σου που ο τίτλος του είναι και συμβολικός. Να ακούσουμε το Κατοχή, ένα τραγούδι που μου αρέσει. Παλιότερο εννοείσαι. Μ' αρέσει όμως. Θες να τα ακούσουμε. Ναι, εντάξει, αυτό είναι. Μιλάει για ερωτική κατοχή. Δεν θες να τα ακούσουμε. Ευχαριστώ, δεν είναι από τα αγαπημένα μου και εμένα. Το λατρεύω. Να τα ακούσουμε. Να είσαι καλά. Χι στο μυαλό μου έχεις κάνει μωρό μου. Στου κορμιού μου τις δράγες σαν τρενάκι κυλάς. Και περνάς έναν ένα τους σταθμούς της αγάπης. Μα φοβάμαι το ταξίδι μένα. Και προσπάθησα από σένα να ξεφύγω της ανάγκης σου να σπάσω τα δεσμά. Όμως στάθηκε αδύνατο μόνο μου. Να ανατρέψω δεδομένα. Ενώ ακούμε την Κατοχή και έχουμε στη γραμμή μας τον Κώστα Μπίγαλη ζωντανά, να πω πως ο Κώστας γεννήθηκε στην Αθήνα και ξεκίνησε τη μουσική του καριέρα το 1975 σε ένα διαγωνισμό ερασιτεχνικών συγκροτημάτων, όπου και βραβεύτηκε. Το χειμώνα του 1977 συμμετέχει στην ηχογράφηση της σύγχρονης όπερας του Μίμη Πλέσσα και Κώστα Βίρβου «Ουτοπία». Συμμετέχει στο θέατρο, Κώστα, δεν το ξέρει ο κόσμος αυτό. Κάποιοι το ξέρουν. Για πες μας, είναι αυτή η πτυχή της ζωής σου, δεν είναι τόσο γνωστή σε εμάς τους πολλούς? Ναι, είμαι και ηθοποιός, αλλά εντάξει, αυτό ξεκίνησε από το 79-80 που συμμετείχα στην ιστορική παράσταση, το Ιησούς Χριστός υπέρ Λαμπροάστρο, την ελληνική εκδοχή δηλαδή τότε. Γιατί ήταν μια παγκόσμια επιτυχία τότε το έργο αυτό. Και ο αείμνηστος, γιατί δυστυχώς δεν βρίσκεται στη ζωή πια, ο αείμνηστος, ο σκηνοθέτης τότε της παράστασης, ο Δημήτρης ο Μαλαβέτας, ο ηθοποιός και σκηνοθέτης. Να βάλω και την υπόκριση από το αυθεντικό Jesus Christ Superstar, να τα κάνω. Άμα θέλεις. Λοιπόν, ο Δημήτρης ο Μαλαβέτας, που τότε, ας πούμε, σκηνοθέτησε την παράσταση, στην οποία συμμετείχα τραγουδιστική αδεία, δηλαδή σαν τραγουδιστής περισσότερο. Στο ρόλο του... είδε κάτι σε μένα που άξιζε τον κόπο και με δική του προτροπή και επιμονή, θα έλεγα, με έστειλε και ξεκίνησα μαθήματα υποκριτικής στη Δραματική Σχολή Αθηνών το 1980. Στο ρόλο του αρχιερέα. Ήμουν στο ρόλο του αρχιερέα Άννα, ναι, έκανα τον αρχιερέα Άννα. Ναι, ναι, ναι.
Μην μην πλέσαγε Δημήτρη Μαλαβέντα. Απίστευτο πρέπει να ήταν αυτή η εμπειρία. Αυτό είναι το καλύτερο musical όλων των εποχών, κατά ναι. γενική ομολογία, γιατί μια και λέγαμε προηγουμένως για αξιοκρατία, είναι από τα λίγα musicals και έργα με μεγάλους αριθμό πρωταγωνιστών και ηθοποιών και τραγουδιστών τότε που έγινε υποχρεωτικά αξιοκρατικά η διαδικασία επιλογής, διότι από το συμβόλαιο που έκανες για να πάρεις τα δικαιώματα να παίξεις το έργο στην Ελλάδα, το έργο, το original έργο, το αυθεντικό, έχει γραφτεί από τον Άντριου Λόιντ Βέμπερ, τον μεγάλο Άντριου Λόιντ Βέμπερ, και τον Τιμ Ράις, ο οποίος ήταν ο λιμπρετίστας, που έχει γράψει το story, το λιμπρέτο. Λοιπόν, για να πάρεις λοιπόν την άδεια να κάνεις την ελληνική εκδοχή, να το ανεβάσεις το έργο εδώ στην Ελλάδα, δεν είχες το δικαίωμα να αλλάξεις μουσικό τόνο στο έργο. Που σημαίνει ότι οι υψηλές απαιτήσεις και οι νότες που είχαν οι κάθε ρόλοι έπρεπε να βρεθούν οι κατάλληλοι ηθοποιοί και τραγουδιστές που να τις έχουν αυτές οι νότες για να τραγουδηθούν. Για να μπορέσουν να τα ανταποκριθούν, ναι. Μπράβο. Αυτός λοιπόν ήταν και ο λόγος που επί τρεις μήνες έγινε ίσως η πιο, σου λέω, σοβαρή αξιοκρατική διαδικασία, παύλα ακρόαση ας πούμε, πολλών που προσήλθαν τότε για να αναζητήσουν μια θέση στο cast, ας πούμε, αυτού του φοβερού musical. Το καλύτερο musical για μένα του Βέμπερ και του Ράις. Έτσι είναι. Γιατί έχει κάνει και πολλά αυτός μετά. Έχει κάνει την Εβίτα, τις Γάτες, το Φάντασμα της Όπερας. Είναι αξεπέραστο, Κώστα. Και επί τρεις μήνες διαλέχτηκαν με διαδικασία, δηλαδή μεγάλης δοκιμασίας, όλοι οι ρόλοι. Εγώ ανταγωνίστηκα με 5 ανθρώπους για να μπορέσω να πάρω το ρόλο αυτό και πραγματικά είμαι πολύ περήφανος που συμμετείχα σε αυτή την παράσταση. Αυτό ήταν και το ξεκίνημα της θεατρικής μου εμπλοκής, γιατί όπως είπα, ο Δημήτρης Μαλαβέτας, ο σκηνοθέτης, με έστειλε και ξεκίνησα μαθήματα υποκριτικής στη Δραματική Σχολή Αθηνών του Γιώργου Θεοδωσιάδη. Το 1980. Να το και το original. Ναι. Κώστας Μπίγαλης, live στο Radio Rumor News, εδώ στους 98 μεγάκυκλους, παρέα με τον Νίκο. Πρέπει να ήταν μια μοναδική εμπειρία, όμως η πιο σπουδαία ίσως εμπειρία της ζωής και το ξεκίνημά σου στο τραγούδι ήταν το Σεπτέμβριο του 79. Έτσι δεν είναι, στο Φεστιβάλ Τραγουδίου Θεσσαλονίκης. Όχι, είχα ξεκινήσει τότε με τον Μπλέσα, είχα κάνει και κάποια δισκάκια το 76-77 πριν πάω στο στρατό. Δηλαδή είχα ήδη ξεκινήσει, απλά το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης μπορώ να πω ότι ήταν, έγινε κατά τύχη αυτό. Και πήρε την τρίτη θέση, τρίτη ναι, βραβείο. Πήρε τρίτη θέση, δεύτερη κανονικά, αλλά πάλι γίνανε διάφορα τότε σε εκείνο το... Α, ναι, του κόσμου, Μάνος. Γιάννης Πετρίτσης, ναι. Με το Γιάννη Πετρίτση. Και ναι. Αν κατέβεις χρυσή στη γη, ο Γιώργος Πολυχρονιάδης... Που ήταν το πρώτο αυτό και αλλιώς. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η συμμετοχή μου ήταν και πάλι έτσι από το παράθυρο, γιατί αυτό το τραγούδι που πήρε τελικά το τρίτο βραβείο με μια κιθάρα λεγόταν, που ήταν ένα αφιέρωμα στην παλιά Αθήνα, γιατί από τους γονείς μου είχα αγαπήσει πάρα πολύ τον Ατίκ αυτή την εποχή της παλιάς Αθήνας, το παλιό αυτό το τραγούδι, το... Την Καντάρα, λες. Πολύ έτσι φορτισμένο και ρομαντικό. Έκανα λοιπόν ένα τραγούδι το οποίο μιλούσε για την παλιά Αθήνα κτλ. Και το έστειλα, μπορώ να πω έτσι, για πλάκα, ας πούμε, στο φεστιβάλ τότε. Και δεν πέρασε αρχικά, αλλά κάποιο τραγούδι ακυρώθηκε από τα 20 που είχαν επιλεγεί και το δικό μου μπήκε επιλαχό. Έχει σημασία αυτό που το λέω. Δηλαδή μπήκε τελευταίο, ας το πούμε, στην ουρά. Αλλά όταν όμως ήρθε η ώρα, ας πούμε, της επιλογής, το τραγούδι αυτό άρχισε και ξεχώριζε από την ψηφοφορία. Για κάποιους λόγους έπιασε τους ανθρώπους, δηλαδή η Επιτροπή δεν τον θεώρησε ικανό να το βάλει απευθείας μέσα, αλλά ο κόσμος είχε διαφορετική γνώμη τότε και όταν άρχισαν πλέον να έρχονται οι πρώτοι ψήφοι από τις επιτροπές τότε, των Δήμων, το τραγούδι, ας πούμε, ήταν δεύτερο σε όλη τη διαδικασία και την τελευταία στιγμή με μία ψήφο διαφορά πήγε τρίτο. Ήταν μια έκπληξη δηλαδή και είναι και ίσως το μοναδικό τραγούδι στην ιστορία του φεστιβάλ που δεν έχει ηχογραφηθεί, δεν έχει γίνει δίσκος αυτό. Μα το ψάχνα και εγώ και δεν μπορούσα να το βρω για να... Δεν υπάρχει περίπτωση για να σου γιατί κάνω... τότε... Να σου κάνω έκπληξη, αλλά... Επειδή πήγα μόνος μου με δικά μου έξοδα, γιατί δεν είχα δισκογραφική εταιρεία πίσω μου, τόσο καλά ήταν τα πράγματα. Είχες δυσκολίες, λες. Ναι, δεν είχα υποστήριξη από δισκογραφική εταιρεία. Όταν πήρε το τραγούδι το βραβείο, ζήτησα από τη συγκεκριμένη δισκογραφική εταιρεία που ανήκει ο τραγουδιστής, ο Γιάννης, ο φίλος μου, ο Γιάννης ο Δημητράς, ο πολύ καλός τραγουδιστής αυτός. Ο Γιάννης ο Δημητράς ανήκε σε κάποια δισκογραφική εταιρεία, είχε συμβόλαιο. Και όταν
πια το βραβείο το κομμάτι και εγώ είχα πάει μόνος μου εκεί χωρίς καμία υποστήριξη και είχα κάνει κάποια έξοδα. Πήγα στην εταιρεία δισκογραφική μετά με το βραβείο και για να κάνω τη συμφωνία να μου πάρουν την άδεια, ας πούμε, για να βάλουν το τραγούδι στο δίσκο του Γιάννη του Δημητρά. Και απλά ζήτησα εγώ τα έξοδα τα οποία είχα κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή για όλη αυτή την ιστορία. Τα οποία θυμάμαι ήταν 14.000 δραχμές. Να θυμάσαι και πόσο είναι. Θυμάμαι ήταν 14.000 δραχμές. Πήγα τότε στο διευθυντή κάποια εταιρεία, εν πάση περιπτώσει, που ανήκει ο Δημητράς και του λέω: Κοιτάξτε, κύριε, εγώ έκανα ό,τι να κάνω μόνος μου. Τώρα το τραγούδι πήρε βραβείο. Δεν θέλω τίποτα ειδικό, αλλά τουλάχιστον τα έξοδα, γιατί συνήθως σου είχε κάλυψει από εταιρείες δίσκων. Οι εταιρείες πλήρωναν τα έξοδα των συνθετών και των συντελεστών που ανέβαιναν στη Θεσσαλονίκη. Δεν τα πλήρωναν μόνοι τους. Εγώ όμως, επειδή δεν είχα εταιρεία, τα πλήρωσα μόνος μου και απλά μετά, όταν ήταν να ηχογραφηθεί το τραγούδι, να συμπεριληφθεί στο δίσκο του Γιάννη του Δημητρά, ζήτησα απλά τα έξοδα που είχα κάνει. Και μου είπαν όχι. Και είπα, αφού λέτε και εσείς όχι, δεν έδωσα το τραγούδι. Και εγώ άδεια και τελείωσε η ιστορία. Το 1982, διαβάζω στο βιογραφικό πως ποιος υποδίθηκε τον Σίμωνα Κυριναίο στην τηλεοπτική σειρά της Universe Picture Πράξης των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου με πρωταγωνιστή τον Άντωνη. Δεν ήταν το 82 αυτό, ναι? Ήταν και αυτό το 80. Να. Το 80 ήταν αυτό. Και συμμετείχε εσύ με τον Χόπκινς. Το 80, αυτό είναι μια... Εγώ συμμετείχα σε αυτό, ναι. Εντάξει, κατάλαβε, η ερώτηση σου ήταν χιουμοριστική. Ήταν άλλη μια πολύ μεγάλη εμπειρία, γιατί ήμουνα στη σχολή τότε, στη δραματική φοιτητής, και αυτή ήταν μια μεγάλη παραγωγή, τηλεοπτική παραγωγή, που λεγόταν Πράξεις των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Πρωταγωνιστής, μεταξύ άλλων, ήταν ο μεγάλος ηθοποιός που εξελίχθηκε μετά σε μεγάλο στάρ, ο Άντωνι Χόπκινς, ο οποίος τότε ήταν ήδη μεγάλος θεατρικός ηθοποιός βέβαια, αλλά μετά τα επόμενα χρόνια τώρα, όπως ξέρουμε, έχει γίνει ένα από τα τόπου ονόματα και ηθοποιός. Και αγαπητός ο Άντωνι Χόπκινς. Φοβερός και τρομερός Ουαλός. Ναι. Λοιπόν, και από τους αγαπημένους μου ηθοποιούς. Λοιπόν, έτυχε τότε λοιπόν εγώ, επειδή ήμουν στη σχολή και μιλούσα αγγλικά και έκαναν κάποιο casting εκεί πέρα, έκαναν δηλαδή κάποια ακρόαση για να βρουν από εδώ για κάποια μικρά ρολάκια, γιατί αυτό που λέμε τώρα ο Σίμωνας ο Κυριναίος είναι ένας πάρα πολύ μικρός ρόλος, έτσι δεν ήταν τίποτα. Απλά είχα την τύχη να συμμετέχω σε μια σκηνή 30 δευτερολέπτων με το μεγάλο αυτό ηθοποιό που λέγεται Άντωνι Χόπκινς, στην αρχή της ταινίας, στο λιθοβολισμό του... Που αρχίζει με το λιθοβολισμό. Είσαι, πιστεύεις, γιατί βλέπω μια επιλογή σε έργα τα οποία έχουν να κάνουν με την πίστη, με τις βαθύτερες αξίες και τα πράγματα. Δεν ήταν επιλογή αυτή η οποία είχε να κάνει δεν είχε να κάνει με θρησκευτικούς λόγους. Έτυχε. Απλά ήταν ειδικά στο Jesus Christ Superstar, ας πούμε, στο θεατρικό το έργο, ήταν μια επιλογή, γιατί το έργο, όταν ας πούμε πήγα να κάνω ακρόαση και εγώ, παρόλο που με ήξερα ο Μίμης ο Πλέσσας, είχα κάνει δίσκο μαζί του πριν, εγώ πήγα αξιοκρατικά και έκανα ακρόαση κανονικά, είχα δει το κινηματογραφικό έργο 7 φορές. Δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το έργο μουσικά. Μπορώ να πω ότι αργότερα κατάλαβα το νόημα του έργου από πλευράς λιμπρέτου, από πλευράς δηλαδή ιστορίας τείχου. Γιατί το έργο αυτό είναι βασισμένο πάνω στον Ιούδα. Ναι, ναι. Και τα λεγόμενα γνωστικά. Έχει εμπνευστεί ότι μοιράζει από τα λεγόμενα γνωστικά Ευαγγέλια. Τα οποία παρουσίαζαν κάποια άλλη πλευρά, ας πούμε, αυτής της ιστορίας. Της θαυμάσιας ιστορίας αυτής. Και μια της θαυμάσιας ιστορίας που δεν είναι μόνο ιστορία, είναι και δομή των αξιών μας. Η πίστη και η προδοσία, νομίζω ότι είναι και στον έρωτα αλλά και στην καθημερινότητα και στη ζωή, είναι οι δύο θέσεις που καθορίζουν την ιστορία. Τη σχέση των ανθρώπων. Με συγχωρείς που σε διακόπτω, αλλά εγώ πιστεύω ότι η χριστιανική διδασκαλία είναι θαυμάσια για τον τρόπο που διάγουμε τον βίο μας στην εδώ, στη γη, τώρα. Ναι, ακριβώς. Δεν είμαι τόσο του δόγματος εγώ, είμαι της πράξης τώρα. Δηλαδή, οι επιταγές, ας πούμε, και της χριστιανικής θρησκείας είναι πραγματικά καταπληκτικές. Είναι αν θέλεις, ο ιδανικός τρόπος για να ζήσει κάποιος. Αλλά πόσοι τον εφαρμόζουν στην πράξη και πόσοι είναι απλά χριστιανοί που κάποτε, τώρα δεν το γράφει πια, αλλά που γραφόταν στις ταυτότητες ή το δηλώνουν, ας πούμε, σαν θρήσκευμα, αλλά στην ουσία η ζωή τους δεν έχει καμία σχέση με τις πραγματικές αξίες του χριστιανισμού. Λοιπόν, αυτό είναι να αναρωτηθούμε οι άνθρωποι σήμερα. Πραγματικά είμαι από αυτούς που δεν με ενδιαφέρουν τα δόγματα, δεν με ενδιαφέρει τόσο το τι συμβαίνει με τα θάνατον. Με ενδιαφέρει τι κάνουμε εδώ για τους συνανθρώπους μας, εδώ, σε αυτή τη ζωή. Ναι, σωστό. Τώρα. Αλλά παραδείγματος χάρη, αυτό το οποίο κάνανε οι πολιτικοί μας όλα αυτά τα χρόνια που μας εξαπατούσαν, μας προδίδαν και μας κοροϊδεύαν, δεν είναι προδοσία. Κοίταξε να δεις,
προδοσία πολλές φορές σημαίνει προδοσία της εμπιστοσύνης. Κάνεις κακό σε κάποιον, να κάνεις κάτι κακό. Εγώ πιστεύω ότι θα μου επιτρέψεις να χρησιμοποιήσω τη λέξη οπωσμούρ, γιατί υπήρξε και πάρα πολύ βλακεία και άγνοια. Όχι από τους πολιτικούς. Δεν είχαν άγνοια. Και από αυτούς. Γιατί επειδή είναι πολιτικοί, πάνε πει ότι είναι έξυπνοι όλοι. Δεν νομίζω. Όταν, όταν τους επιλέγουμε, Κωστή μου, από λίστες. Με επιλογές, ξέρεις, δεν γίνονται με τα κριτήρια. Εφόσον τα κριτήρια δεν είναι. Αυτά δεν λέγαμε προηγουμένως. Ακριβώς. Όταν δεν είναι. Λοιπόν, περισσότεροι από αυτούς, αν τους έβαζες να ανοίξουν μια επιχείρηση, μπορεί να την έρθουν και έξω. Όχι μόνο δηλαδή... αυτό, αλλά αφού τους ψηφίζουμε έστω με αυτόν τον τρόπο, μετά αμέσως μπαίνουν στην κομματική πειθαρχία. Πάλι αυτό τι είδους δημοκρατία είναι, δηλαδή. Εντάξει, η κομματική πειθαρχία είναι δυστυχώς το καλάμι με το οποίο, ας πούμε, θέλουν να έχουν τις γαλοπούλες στη γραμμή. Είναι γνωστό, πάρα πολύ γνωστό αυτό, και συμβαίνει διότι αυτός που πολιτεύεται, ας πούμε, και μπαίνει σε ένα κόμμα, πάβει να έχει πλέον τη δική του γνώμη και τη δική του, αν θέλεις, αντίληψη κάποιων πραγμάτων τα οποία, όντας και ο ίδιος ανεξάρτητα είναι πολιτικός, είναι και μέλος της κοινωνίας και τα βλέπει μπροστά του. Πολλοί βουλευτές, βέβαια, και άνθρωποι οι οποίοι, ξέρω εγώ, οι περισσότεροι μάλλον, όταν έρθει η ώρα, υπακούν σε αυτή την κακώς εννοούμενη πειθαρχία που λες, γιατί για μένα είναι κακώς εννοούμενη. Κάποιοι λίγοι έχουν ακόμα συνείδηση, η οποία εξεγείρεται διότι σου λέει δεν μπορώ. Όπως και τώρα υπάρχουν άνθρωποι που λένε εγώ δεν μπορώ να ψηφίσω αυτό το πράγμα. Αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή. Αλλά να σου πω κάτι, για μένα το πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή ο πλανήτης όλος ζει την μεγάλη παρενέργεια του καπιταλιστικού συστήματος, η οποία είναι η εξής. Αμύθιτος πλούτος συγκεντρωμένος σε πολύ λίγους ανθρώπους. Και απληστία. Απληστία. Ακριβώς αυτό που λες. Λοιπόν, αυτό το πρόβλημα είναι που ζει αυτή τη στιγμή ο πλανήτης. Όπως πριν από 20 χρόνια, 30, το πότε, το 89, που έπεσε το τείχος του Βερολίνου και κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, που κατέρευσε ο λεγόμενος υπαρκτός σοσιαλισμός και πλέον αποκαλύφθηκε, ας πούμε, η ουτοπία όλης αυτής της ιστορίας. Το ίδιο πράγμα πιστεύω ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή παγκόσμια. Δηλαδή, λόγω της συγκέντρωσης χρήματος, εξουσίας, αμύθιτου πλούτου στα χέρια πάρα πολύ λίγων ανθρώπων, που είναι για μένα η κορυφαία παρενέργεια του καπιταλιστικού συστήματος, αυτή τη στιγμή ζούμε αυτές τις πρωτόγνωρες καταστάσεις, οι οποίες δεν ξέρω και πού θα καταλήξουμε. Δηλαδή, ίσως να γίνει πια μια αναδιανομή, ανακατανομή του πλούτου με κάποιο τρόπο. Εύχομαι να μην γίνει βία. Μόνο βία, Κώστα μου, μόνο βία. Εύχομαι να μην γίνει βία. Αυτό λέω. Θα έπρεπε να το έχουν σκεφτεί. Ο Μότι, ο Ιταλός, ο πρωθυπουργός, τώρα ο αντίστοιχος του Παπαδήμου, ας πούμε, είπε στους Αμερικανούς προχτές, βοηθήστε κι εσείς, για να το ακούσουν και οι Ευρωπαίοι, μην πιέζετε άλλο την Ελλάδα, γιατί θα υπάρξει έκρηξη. Και στη συνέχεια... Δεν ξέρω, βέβαια, αν είμαστε στο σημείο της έκρηξης, γιατί υπάρχουν και πολλοί βολεμένοι σε αυτόν τον τόπο. Και καβατζωμένοι. Στο καλλιτεχνικό χώρο τι κυκλοφορεί, τι συζητάτε, ποια είναι η εκτίμησή σας? Εγώ δεν έχω επαφή τόσο πολύ με τον καλλιτεχνικό χώρο για αυτά τα θέματα. Με τον καλλιτεχνικό χώρο απλά συνεργαζόμαστε με κάποιους ανθρώπους και βρισκόμαστε στους χώρους της δουλειάς. Από εκεί και πέρα, εγώ τα συζητάω με τους δικούς μου ανθρώπους, με τους φίλους μου τους παιδικούς, με τους ανθρώπους γενικά με τους οποίους έχω τη δυνατότητα να έχω μια συζήτηση επί της ουσίας και ουσιαστική, ας πούμε, για αυτά που συμβαίνουν. Τι λένε, τι ανησυχούν. Όχι απλώς ανησυχούμε. Υπάρχει φόβος πια, υπάρχει δηλαδή ανασφάλεια, κυρίως σε αυτούς τους ανθρώπους που δεν ξέρουν τι σημαίνει, να το πω έτσι λαϊκά, λαμογιά, δεν ξέρουν τι σημαίνει αυτός ο υπόγειος τρόπος που δουλεύουν κάποιοι άνθρωποι και που έχουν καταφέρει αυτή τη στιγμή, ανακατεμένοι με αυτούς που έχουν πραγματικά πρόβλημα, να κάνουν αυτό που λέει ο λαός, κλαίνε οι χείρες, κλαίνε και οι παντρεμένες. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κλαίγονται αυτή τη στιγμή και εκμεταλλεύονται την κρίση. Το λέμε εμείς εδώ στο χωριό μου, το λέμε αλλιώς. Ο γάτος και μπιπ και σκούζει. Κάπως έτσι. Δεν πάει. Είναι και από μέσα είναι. αλλά πιστεύω ότι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή που έχουν κάποιοι άνθρωποι δεν το έχουν κάποιοι άλλοι στην Ελλάδα. Γι' αυτό και δεν είναι όλη η χώρα στο πεζοδρόμιο. Οι πολλοί ήταν αυτοί. Προς το παρόν δεν είναι η πολύ, έτσι, γιατί ο Έλληνας έχει και αυτό το πράγμα. Άμα το πρόβλημα δεν του χτυπήσει την πόρτα του, δεν δίνει δεκάρα, έτσι. Αλλά εάν εξακολουθήσει και υποθηκευτεί η Ελλάδα έτσι όπως λέγεται τώρα, ας πούμε, για δεκαετίες, με αυτές τις συμφωνίες. Για 40 και δούμε, χρόνια. Ας πούμε, η ύφεση να βαθαίνει και να αρχίσουν να τελειώνουν και τα αποθέματα των διαφόρων καβατζωμένων, οι οποίοι περιμένουν να φτάσει ο κόμπος στο χτένι για να σηκωθούν να βγουν έξω να φωνάξουν. Εάν λοιπόν τελειώσουν τα αποθέματα αυτών, μαζί με τους ήδη κατεστραμμένους, θα γίνουν πλειοψηφία, θα βγουν στον δρόμο και τότε ενδεχομένως κάτι να αλλάξει.
Κάτι να αλλάξει. Κάτι να καταλάβουν δηλαδή οι τραπεζίτες στην Ευρώπη, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι 60 και 70 χρονών, οι οποίοι έχουν χάσει κάθε επαφή με την πραγματικότητα της ζωής, οι περισσότεροι από αυτούς σε 10 χρόνια θα είναι νεκροί, λόγω φυσικού γύρατος, έτσι. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί κάθονται αυτοί με τα χαρτιά και τα μολύβια και κάνουν υπολογισμούς. Τραπεζίτες. Αυτοί είναι, Νίκο, είναι τραπεζίτες. Και κάνουν υπολογισμούς και δεν καταλαβαίνουν μετά, ότι. Επί χάρτου, με νούμερα. Δεν μπορούμε να κόβουμε οριζόντια. Δεν μπορούμε να κόβουμε οριζόντια σε μια κοινωνία με τις ανισότητες που είχε η ελληνική κοινωνία και τις ιδιαιτερότητες, έστω και αν όντως χρωστάει το κράτος, γιατί χρωστάει. Αλλά δεν μπορούμε να κόβουμε οριζόντια, γιατί ποια είναι η λύση. Να φέρουμε δηλαδή το βασικό μισθό στα 500 ευρώ και ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, ένα στους πέντε, να τον φέρουμε κάτω από το όριο της φτώχειας. Αυτή είναι η λύση. Δεν είναι ένα στους πέντε, Κώστα. Έχουμε αυτή τη στιγμή 1 εκατομμύριο ανέργους. Το ξέρω, ένα εκατομμύριο ανέργους. Ένα εκατομμύριο άνεργοι σημαίνει 3 εκατομμύρια στόματα που πεινάνε, γιατί είναι οικογένειες, παμίλες από πίσω. Οικογένειες, ναι. Αυτό λέω ότι. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Δεν είναι 10, ας πούμε. Το δικό σου να είναι πιο ακριβές. Ναι. Αλλά λέω αυτό, ότι η λύση και όλοι οι οικονομολόγοι αυτή τη στιγμή και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι τραπεζίτες, τους βλέπεις, αυτούς είναι ξύλινοι. Το βλέμμα τους, ο τρόπος που μιλάνε, είναι ανατριχιαστικό. Δεν έχουν έρωτα. Πες το έτσι να καταλάβουμε. Έρωτα για τη ζωή. Είναι ανατριχιαστικό. Ο Τόμσεν, ο Όλι Ρεν, αυτά τα πρόσωπα όταν βγαίνουν στην τηλεόραση και μιλάνε, είναι σαν να βλέπεις ρομπότ. Αποστεωμένοι, έτσι ακριβώς. Δεν καταλαβαίνεις. Λες τώρα, αυτός ο άνθρωπος καταλαβαίνει τι λέει. Δηλαδή, βλέπει ένα χρέος και πώς θα το πάρουμε πίσω, τους τόκους, βλέπει αριθμούς. Αλλά του λένε κάποιοι, κύριε, αυτά που ζητάτε θα μπορεί να εξολοθρεύσουν 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Δεν έχει σημασία. Να τους στείλουν κανονικά. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει καμία σημασία. Το κενό. Σου λέει, εμείς θέλουμε τους τόκους και θέλουμε τα λεφτά μας πίσω. Τα λεφτά μας πίσω. Δηλαδή, αυτό είναι απίστευτο. Και οι άνθρωποι αυτοί, σου ξαναλέω, σε 10 χρόνια θα είναι όλοι νεκροί. Θα είναι. Αλλά θα πάρουν και εμάς μαζί, από ό,τι φαίνεται. Και πρέπει κάτι να κάνουμε. Εγώ ελπίζω πως όχι. Κώστας Μπηγαλής. Εγώ την έχω δει τη μεγάλη εικόνα. Κώστας Μπηγαλής ζωντανά, τα λέει όλα. Τα χώνεις, αγόρι μου. Να σου πω κάτι. Τα χώνεις. Να ακούσουμε ένα τραγούδι. Έχουμε καινούριο δίσκο, ολόφρεσκο. Καινούριο δίσκο, ναι. Ο κόσμος τον σε αγαπά. Ο καινούριος δίσκος λοιπόν έχει τίτλο. Ζήσε. Είναι συμβολικός. Μέσα έχει 2 τραγούδια παλιότερα τα οποία τα ξαναφέρνει στην επιφάνεια και τα γουστάρουμε. Το Όλοι με θέλουν κάπου, νομίζω ότι είναι ένα τραγούδι. Αυτό μπράβο. Έτοιμο. Αυτό να σου πω να βάλει. Το έχω. Μα το έχω. Γιατί είναι ένα κομμάτι που έχει σχέση με αυτά που λέμε. Το έχω, αγόρι μου. Να το, έτοιμο είναι. Κώστας Μπήγαλης. Νέος δίσκος. Όλοι με θέλουν κάπου να ανήκω. Για να προσέξουμε του στίχη που λέει και ο ποιητής. Γιώργος Λεκάκης, η στίχη. Γιώργος Λεκάκης. Εξαιρετικός, να του πεις. Εξαιρετικός. Ναι. Γιώργος Λεκάκης. Όλοι με θέλουν κάπου να ανήκω. Λεύτερο δεν με θέλει κανείς. Το όχι μου έχει παράξενο ήχο. Είχε σαν συνείδηση. Όλοι με θέλουν κάπου να ανήκω. Να μη βγάζω είδηση. Σκοτώνουν τους ελεύθερους. Μια λόγια της σύλληψης.
Τώρα όλα τα λεφτά είναι το τραγούδι. Σκοτώνουν τους ελεύθερους. Απίστευτο, απίστευτο. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο Κώστα. Είναι απίστευτη ροκιά, απίστευτο blues. Ήθελα να πω δύο λόγια. Είσαι στην οριμότητά σου. Είσαι στην οριμότητά σου. Εμένα, ότι όταν μου έστειλε το στίχο ο Γιώργος Ολεκάκης που έχει γράψει το στίχο, ο πολύ καλός έτσι και με πολύ μεγάλη ιστορία και επιτυχίες ο Γιώργος Ολεκάκης, στιχουργός, δημοσιογράφος, συγγραφέας. Η μουσική είναι δικιά σου. Λαογράφος και λαογράφος. Η μουσική είναι δικιά σου. Ναι, όταν μου έστειλε αυτό το στίχο, τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω Γιώργο, δεν νομίζω ότι μου ταιριάζει. Δηλαδή, ξέρω, τον βλέπω ότι μου φάνηκε πάρα πολύ οξύ το θέμα του κτλ. Πραγματικά όμως, όταν άρχισα να το δουλεύω, γιατί κάποια στιγμή λέω, ας το δώσω μια ευκαιρία, μου βγήκε κάτι που εγώ αισθητικά, αν θέλεις, και από πλευράς έτσι δικής μου προσωπικής αισθητικής, παρόλο που μου αρέσει ο δίσκος, γι' αυτό και, και έκανα όλα αυτά τα κομμάτια και τα έβαλα σε αυτό το δίσκο, αυτό το τραγούδι μπορώ να πω ότι είναι το αγαπημένο μου. Μπορώ να πω ότι είναι αγαπημένο μου. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι πραγματικά όποτε τα ακούω και τώρα που τα άκουσα έτσι εδώ από τη μετάδοση, ας πούμε, πραγματικά έχει αλήθεια. Έχει αλήθεια. Εμένα μ' αρέσουν και άλλα τραγούδια. Μην μου το αυθονίσει, όλα μ' αρέσουν. Και εμένα, αλλά σου λέω ότι αυτό είναι το τραγούδι που με εκφράζει περισσότερο αυτή τη στιγμή. Αν θέλεις ένα κάτι περισσότερο, γιατί όταν κάνεις ένα δίσκο και έχεις αυτή την επαφή με τα τραγούδια αυτή επί μήνες, κάπου αρχίζεις πλέον και χάνεις την μπάλα που λένε, δηλαδή χάνεις την αίσθηση. Αυτό είναι από τα τραγούδια που τα ακούω ξανά και ξανά και όσες φορές και να το έχω ακούσει δεν μου έχει τελειώσει ακόμα. Σε μένα που σου λέω, αυτό που λέμε στην καθοπολιμένη, το έχω φάει στη μάπα σου, δηλαδή πια, δηλαδή εντάξει. Από ένα σήμερα και μετά δεν μπορείς πια να τα ακούσεις. Γιατί αυτός ο δίσκος γενικά είναι ατέλειωτες ώρες στο στούντιο, γύρω στους 8 μήνες. Για να μπορέσω να τελειώσω τη δουλειά έτσι όπως εγώ ήθελα να τελειώσω. Μπράβο, Λεβέντη μου, μπράβο. Radio Rumen. Στους 98 FM. Λοιπόν, εγώ θέλω να ακούσουμε και το ξεκλείδωσέ με, γιατί μου αρέσει. Είναι από τις δύο, υπάρχουν δύο μπαλάντες, γιατί η άλλη μπαλάντα είναι ντουέτο με την Τίνα την Παπαγιάννου, την πολύ καλή μου φίλη. Το οποίο θα τα ακούσουμε, μας ακούει, το ακούσουμε. Μας ακούει τον Τινάκη, μας ακούει τον Τινάκη στη Θεσσαλονίκη. Να είναι καλά. Είχαμε συνέντευξή της την προηγούμενη εβδομάδα και μου έκανε και την έκπληξη, πρόσεξε τώρα, για να δεις τι αστέρι είναι. Και σαν, και σαν άνθρωπος, εσύ το ξέρεις καλύτερα από μένα. Ναι. Ενώ έπαιρνα συνέντευξη στην ίδια, μου έδωσε τον Λάκη, τον Παπαγιάννου, τον σύζυγο. Και ξεκινάμε. Λάκης, ιστορία. Ακριβώς. και έχω μείνει άφωνος. Και λέω τέτοια τιμή και την ευχαρίστησα και κουβεντιάσαμε μισή ώρα και πλέον με τον Λάκη. Μα θαυμάσαμε το ύφος του, το ήθος του, τη διαδρομή του, το χαρακτήρα του, τον τρόπο που βλέπει τα πράγματα, την αγάπη που έχει για το ποδόσφαιρο. Ναι, μέσω της Ντίνας το γνώρισα και εγώ το Λάκη. Πραγματικά πιστεύω ότι εκτός από ένας ποδοσφαιριστής που έχει γράψει μια πολύ ξεχωριστή ιστορία, είναι από τους, αν θέλεις, από τους ποδοσφαιριστές που έχουν γράψει πολύ μεγάλη ιστορία. Τις μορφές, τις σύγχρονες μορφές. Ναι, ναι. Είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια προσωπικότητα η οποία πραγματικά σε κερδίζει. Ένας πολύ καλός και πολύ ξεκάθαρος στις απόψεις του άνθρωπος. Γιατί αυτό δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει πάντα. Δηλαδή, υπήρχαν πολλοί αθλητές που είχαν ταλέντο στο άθλημα, αλλά η προσωπικότητά τους, αν θέλει, δεν είχε και τόσο ενδιαφέρον. Και τραγουδιστές. Ο Λάκης πιστεύω τα έχει όλα. Ο Λάκης τα έχει όλα. Και τραγουδιστές και ηθοποιοί. Γιατί δεν είναι απαραίτητο επειδή κάποιος είναι στον κόσμο του θεάματος να έχει και ήθος. Ναι. Αλλά ο Λάκης, σου λέω, έχει όλο το πακέτο, ας πούμε. Είναι ένας πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος και ένας ποδοσφαιριστής, πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής. Να ακούσουμε το ξεκλείδωσέ με. Ξεκλείδωσέ με, λοιπόν, έγινε. Από το καινούργιο δίσκο, Κώστας Μπηγάλης. Απολαύστε τον. Ράδιο Ρουμελι News Live, παρέα με τον Νίκο, Νίκος Σαμούργας είναι εδώ. Γιώργος Λεκάκης πάλι, Γιώργος Λεκάκης. Αυτό το παιδί να το γνωρίσουμε, να κάνουμε και μια κουβέντα άμα ο χρόνος του το επιτρέπει, για να το γνωρίσουμε και σαν άνθρωπο. Γιατί, ξέρεις, είναι αδικημένη στη χουργή και... Ο Γιώργος Ελεκάκης δεν είναι αδικημένος καθόλου, έχει πολύ μεγάλη ιστορία. Όχι, λέω, δηλαδή, ίσως... από τα μέσα ενημέρωσης είναι αδικημένη στη χουργή, δεν προβάλλονται. Προβάλλεται το τραγούδι. Εντάξει, ο Γιώργος, εντάξει, έχει κάνει τόσες επιτυχίες, τον ξέρει ο χώρος καλά, που εντάξει, στη χουργός είναι και λίγο πιο πίσω. Αυτό λέω. Αλλά δεν, ο Γιώργος είναι μια πολύ ξεχωριστή περίπτωση ανθρώπου, γιατί σου λέω είναι λαογράφος, συγγραφέας, δημοσιογράφος, ένας άνθρωπος του πνεύματος, ας πούμε. Και ήταν πραγματικά μεγάλη η τιμή που η τύχη μας έφερε και συνεργαστήκαμε σε αυτό το δίσκο και θα συνεργαστούμε και σε άλλο από ό,τι φαίνεται. Ναι, και από ό,τι φαίνεται αυτός ο δίσκος είναι ένας δίσκος της οριμότητάς σου. Έχεις πολλά πράγματα φτιάξει, αλλά αυτός είναι ένας δίσκος που πιστεύω δείχνει την οριμότητά σου, όλη την πορεία σου.
Αρκεί να ακουστεί λιγάκι, Νίκο. Γιατί... Σε εμάς εδώ, στο Radio Rumor News και την Κεντρική Ελλάδα, γουστάρουμε να ακουστεί. Όχι γιατί μιλάμε τώρα. Μα εννοείται ότι. Με αυτό δεν λέγαμε προηγουμένως για αξιοκρατία. Κάνουμε εννοείται κέφι. Ότι κάνουμε το, κέφι. Το κάνουμε κέφι. Πρέπει να παίξει αυτό το ρόλο και ειδικά στην περιφέρεια. Εμένα δεν μου αρέσει ο όρος επαρχία. Εμένα μου αρέσει η περιφέρεια. Είναι περιφέρεια. Ναι, είναι πολύ. Που καμιά φορά είναι και καλύτερη από την Αθήνα, γιατί εμείς εδώ είμαστε σε ασφικτιούμε. Και είναι, δεν ξέρω, έρχεται η ώρα που να την κάνουμε κιόλας από εδώ. Κάποιοι που έχουμε πάρει χαμπάρι. Ότι... Ελάτε, εδώ έχουμε και κολοκυθάκια και αγκουράκια και. Εγώ βγαίνω συχνά. Εγώ πριν από λίγο καιρό ήμουν στην Καστοριά, στη Λαμία, γιατί πηγαίνω στην περιφέρεια, ας πούμε, αυτόν τον καιρό ειδικά και κάνω κάποιες εμφανίσεις. Πολύ ωραία. Αλλά το ραδιόφωνο ειδικά της περιφέρειας. Κάποια ραδιόφωνα ακόμα, όχι όλα, αλλά κάποια ραδιόφωνα έχουν μείνει ακόμα ζωντανά. Έχουν την ψυχούλα. Είναι δηλαδή ότι υπάρχουν ακόμα εκπομπές, θα είναι δική σου παραγωγή, οι οποίοι παίζουν αυτά που γουστάρουν, όπως είπες. Έτσι είναι. Και δεν παίζουν αυτά που υπαγορεύουν τα πτώματα των εταιριών που έχουν απομείνει, των εταιριών δίσκων εννοώ, γιατί έχουν μείνει από τα πτώματά τους πια. Δεν υπάρχει ελληνική σχογραφία, είναι γνωστό αυτό. Έτσι, έτσι είναι. Λόγω της πειρατείας, αλλά τα πτώματα ακόμα προσπαθούν να κυριαρχήσουν, ας πούμε, και να κάνουν κατοχή. Και να παίζονται αυτά τα οποία θέλουν αυτοί. Οι εκπομπές όμως, σαν τη δική σου ή κάποιες άλλες, δίνουν την ευκαιρία σε ένα παραγωγό να έχει άποψη. Παίρνει ένα δίσκο, ένα δίσκο. Εγώ δεν θέλω τίποτα ιδιαίτερο. Mm-hmm. Απλά να τον ακούσεις και αν γουστάρεις όπως να παίξεις κάτι, να το παίξεις. Δυστυχώς στην Αθήνα πλέον δεν υπάρχει αυτό. Είναι όλα με λίστα. Ο κόσμος ακούει τα ίδια πράγματα και κάποιοι μου λένε ότι ακούνε συνέχεια τις επαναλήψεις. Δηλαδή καταλαβαίνουν πότε τελειώνει ο κύκλος των τραγουδιών που έχουν βάλει από τον υπολογιστή και παίζει και σου λέει τώρα ξαναβάλει αυτό. Εμείς παίζουμε και παλιά στο τραγουδί εδώ. Όχι μόνο. Ναι, μα δεν λέω μόνο για μένα. Έτσι, εγώ παράδειγμα. Και από άλλους. Κάθε τραγουδοποιός και κάθε καλλιτέχνης που η δουλειά του αξίζει ή έχει ένα αίρισμα στον κόσμο, πρέπει να του δίνεται ευκαιρία, εφόσον φυσικά υπάρχει ζωντανό ραδιόφωνο και κάποιος παραγωγός σου λέει που να κάνει μια εκπομπή, ας πούμε, που να επιλέγει αυτά τα τραγούδια. Εδώ έχουμε καταντήσει, ας πούμε, να ακούμε από το πρωί μέχρι το βράδυ 10 ανθρώπους. Και δεν το λέω αυτό για μένα, γιατί εγώ δεν έχω να αποδείξω τίποτα. Εγώ έχω διαγράψει την ιστορία μου 25 χρόνια στο τραγούδι, ας πούμε, και έχω κάνει 13 δίσκους, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά λυπάμαι γιατί υπάρχουν που ξέρω εγώ κάποιες περιπτώσεις νέων δημιουργών που πραγματικά έχουν αξία και δεν μπορούν να ακουστούν και ίσως να μην ακουστούν και ποτέ. Και ακούγονται συνέχεια 5-10 ίδιοι, οι οποίοι δεν θεωρώ ότι είναι και καλύτεροι, απλά είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα οι εταιρείες τους, τα πτώματα σου των εταιρείων, το τονίζω αυτό, ό,τι έχει απομείνει από δάφτους, να περνάνε, ας πούμε, στα ραδιόφωνα και να καταστρέφουν ό,τι έχει απομείνει από το ελεύθερο ραδιόφωνο και κατά συνέπεια και την. Και το ελληνικό τραγούδι. Ίσως αν επιβιώσουμε μέσα στο δύσκολο καιρό που περνάμε, πραγματικά να ξεκινήσει μια αληθινή άνοιξη του ραδιοφώνου με πιο καλούς ρόλους και από τις δύο πλευρές και πιο αξιοκρατία. Είναι η μόνη διέξοδος. Διαφορετικά. Ζωντανές εκπομπές, Νίκο, θέλει, με παραγωγούς οι οποίοι να ακούνε όπως τον παλιό καλό καιρό, να ακούνε τις καινούργιες δουλειές που έρχονται και να κρίνουν τι θα αρέσει στον κόσμο, διότι η μουσική πρέπει να επικοινωνείται και πρέπει, όπως λες, αξιοκρατικά να φτάνει στον κόσμο. Δυστυχώς αυτό είναι πλέον κάτι το οποίο είναι ένα όνειρο τρελό, όνειρο απατηλό. Δεν υπάρχει πλέον το ραδιόφωνο. Για να πάει κανείς να παιχθεί στο ραδιόφωνο πρέπει να πληρώσει. Εγώ δεν δέχομαι μετά από την ιστορία που έχω και είναι και ο χαρακτήρας μου έτσι να πάω να πληρώσω 1 ευρώ σε οποιοδήποτε κερατά, ας πούμε, για να παίξει εμένα το τραγούδι το δικό μου. Άμα θέλει αυτό βάλει και άμα γουστάρει να το παίξει. Το ραδιόφωνο αλλά πρέπει... μόνο αν γουστάρει. Εγώ δεν δέχομαι δηλαδή να με παίξει κάποιος επειδή πληρώθηκε. Είναι τραγικό λάθος αυτό και δυστυχώς. Πάνω στην απελπισία τους κάποιοι, ας πούμε, ή στην απληστία τους για να βγάλουν λεφτά, όχι τώρα, εδώ και κάποια χρόνια, ας πούμε, κάποιοι ραδιοφωνικοί σταθμοί κάνουν αυτή τη δουλειά. Και ποια είναι η κατάληξη? Να έχουμε φτάσει στο απόλυτο χάλι, ας πούμε, να μην έχουμε μουσική σε αυτόν τον τόπο. Αυτό είναι το πάντων. Ελπίζω, τουλάχιστον στην περιφέρεια, τα ραδιόφωνα να μείνουν, να κρατήσουν κάποιες ζωντανές εκπομπές και να διοχετεύουν αυτά που θεωρούν ότι αξίζουν τον κόπο στον κόσμο, ο οποίος κόσμος έχει το δικαίωμα να ακούει την καλύτερη δυνατή μουσική. Ακούστηκαν όσα είπες, σκληρά, αλλά θεωρώ ότι σε πολλά σημεία είναι δίκαια. Δεν είναι καθόλου σκληρά. Είναι αυτό που συμβαίνει και εγώ χάρη τους κάνω. Mm. Χάρη τους κάνω και τους λέω πώς θα επιβιώσουν. Εάν θέλουν να επιβιώσουν, ας τα αφήσουν αυτά που ξέρουν και ας κοιτάξουν πλέον να παίζουν τα κομμάτια αυτά που πρέπει να παίζονται, να ακούνε όλους τους δίσκους, γιατί αυτή είναι η δουλειά του παραγωγού. Να ακούσει ό,τι βγαίνει. Έτσι. Ό,τι θεωρείς ότι δεν είναι καλό, πραγματικά όμως μέσα από τη δικιά του την αισθητική, εντάξει, να το αποκλείσει. Και κάποια άλλα πράγματα να τους δώσει την ευκαιρία. Γιατί αυτός αποφασίζει. Αλλά τουλάχιστον να υπάρχει μια ζωντανή εκπομπή. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος να αποφασίζει να διαλέξει, ρε παιδί μου. Εδώ να πούμε τώρα με τις λίστες, να βάζει τώρα τον υπολογιστή. Έχεις δίκιο. Το ράδιο. Η νέα γενιά
Ακούει πολλές φορές σκουπίδια και νομίζει ότι αυτή είναι η μουσική. Τώρα, μόνο αυτό είναι. Εγώ είμαι σε μια θέση δύσκολη. Εμείς δεν κάνουμε αυτή τη δουλειά, δεν παίζουμε playlist, αλλά είμαστε από τις εξαιρέσεις. Τώρα, έχεις απόλυτο δίκιο. Ακριβώς αυτό λέω. Έχεις απόλυτο δίκιο. Γιατί και μιλάμε από εξαιρέσεις. Γιατί είσαι εξαίρεση. Σε ευχαριστώ. Εγώ, ας πούμε, έχω κάνει το δίσκο, έχει βγει 2 μήνες. Mm-hmm. Είναι η πρώτη συνέντευξη που κάνω σε ραδιόφωνο, το πιστεύεις. Ευχαριστούμε. Νομίζω ότι τιμά και εμάς, αλλά και τους ακροατές που σ' αγαπούν. Είναι η πρώτη που κάνω, δηλαδή απίστευτο έτσι. Δηλαδή έχω βγάλει δίσκο και δεν βρέθηκε ένας να κάνει. Μα, και ξέρεις γιατί, δεν υπάρχουν εκπομπές. Δεν υπάρχουν. Υπάρχουν σταθμοί που θα ήθελαν να κάνουν συνέντευξη. Μα όταν δεν υπάρχει μέσα στη ροή του προγράμματος εκπομπή με ζωντανό παραγωγό και παίζουν μόνο για οικονομία, δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνουν αυτό. Είναι και δύσκολο, είναι και δύσκολη αυτή η δουλειά τώρα που γίνεται. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο. Το γνωρίζεις εσύ σαν επαγγελματίας. Αλλά τώρα, ναι. Όταν υπήρχε ζωντανό ραδιόφωνο. Έτσι είναι, έτσι. Υπήρχε έτσι. Και ζωντανή μουσική, φίλε μου. Και υπήρχε υγιής ανταγωνισμός. Τώρα υπάρχει μαυρίλα και καταχνιά. Computerize. Είναι όλα μηχανικά. Και αυτό σκοτώνει την τέχνη. Αυτό είναι σίγουρο. Να ακούσουμε. Το ξεκλειδώσαμε λίγο γιατί μου αρέσει. Να τα ακούσουμε. Θέλεις? Μαζί σου και εγώ. Ωραία. Τα ακούμε. Ξεκλείδωσέ μας, Κώστα Μπίγαλη. Μας τάχωσες, αλλά καλά κάνεις. Την αλήθεια να τη λέμε. Εδώ τη λέμε την αλήθεια. Και ας γίνουμε καλύτεροι. Ξεκλείδωσέ με. Είμαι ένα γράμμα που αδιάβαστο έχει μείνει. Ένα τσιγάρο δίχως τάχτη νικοτίνη. Κι αγάπησέ με, αγάπησέ με. Ξεκλείδωσέ με. Είμαι σιρτάρι που δεν το έχουν ανοίξει. Είμαι μια άνοιξη που ξέχασε να ανθίσει. Και πίστεψέ με, πίστεψέ με. Δεν έχω πει το σ' αγαπώ, γιατί φοβάμαι πως αν θα φύγεις πάλι πίσω μόνος θα με. Και κάθε βράδυ στα ζητώνα που κοιμάμαι κλειδώνομαι, κλειδώνομαι. Δεν έχω πει το σ' αγαπώ, γιατί φοβάμαι πως αν θα φύγεις πάλι πίσω μόνος θα με. Και έρχονται νύχτες που το μένα μου θυμάμαι. Και πνίγομαι, πνίγομαι. Δεν έχω πει το σ' αγαπώ γιατί φοβάμαι. Τι ωραίος στίχος, υπέροχος. Γιώργος Λεκάκης, ξαναλέω, Γιώργος Λεκάκης. Δηλαδή, με τον Γιώργο Λεκάκη πραγματικά ήταν το ταιριασμά μας απίστευτο. Δεν είχα ξανασυνεργαστεί ποτέ μαζί του και σου λέω προβλέπεται και άλλη συνεργασία, γιατί ήδη έχουμε ξεκινήσει, κάνουμε κάποιες σκέψεις για να κάνουμε ένα δίσκο που να είναι όλος ο στίχος. Μου έκανε εντύπωση, αυτός ο στίχος μου έκανε εντύπωση. Γιατί οι περισσότεροι πράγματι αγαπάμε από φόβο. Δηλαδή, στη ζωή μας, όταν έχουμε τις ανασφάλειές μας και το φόβο μας, κρεμιόμαστε από αυτούς που αγαπάμε. Και όταν είμαστε δυνατοί, τους φτύνουμε. Λοιπόν, αυτός ο στίχος λοιπόν έχει μεγάλο βάθος και πράγματι είναι μεγάλος στίχουργος ο άνθρωπος, και να του μεταφέρεις την εκτίμησή μου και την αγάπη μου. Και μόνο για αυτό και το στίχο. Όποτε θέλεις μπορεί να σε φέρω σε επαφή. Γιατί θα το ήθελα πολύ, γιατί σε αυτή τη χώρα, κύριε Κώστα Μπίγαλη ή φίλε Κώστα, θα πρέπει να αρχίσουμε να γνωριζόμαστε με αξιοσημείωτους και αξιόλογους ανθρώπους πια. Δηλαδή, ο Γιώργος Λεκάκης είναι, σου λέω, μια πολυσχηδής προσωπικότητα, ναι, η οποία έχει πολύ μεγάλη ιστορία στο τραγούδι και είναι πολύ γνωστός στο χώρο. Εντάξει, όμως είναι ένας άνθρωπος του πνεύματος, σου λέω, δημοσιογράφος, συγγραφέας και λαογράφος. Δεν έχει δηλαδή την έκθεση που έχει ένας τραγουδιστής ή οτιδήποτε, αλλά δεν νομίζω ότι του χρειάζεται κάτι τέτοιο, ούτε θέλει. Ο Γιώργος είναι ένας άνθρωπος επί της ουσίας αθόρυβος εργάτης του πνεύματος. Και με πολύ μεγάλες επιτυχίες δισκογραφικές. Αν κάνεις εκπομπή μαζί του και βάλετε κομμάτια στα οποία έχει γράψει στίχο, τότε θα καταλάβεις για τη μεγάλη του ιστορία. Βεβαίως. Και αν κάποιος μπει στο ίντερνετ και γράψει Γιώργος Λεκάκης, στο Google θα δει, ας πούμε, σε τι μέγεθος έχει φτάσει
η συμμετοχή του σε δίσκους, ας πούμε. Από τον Μίκη Θεοδωράκη μέχρι ό,τι μπορείς να φανταστείς. Όλα τα μεγαλύτερα ονόματα του τραγουδίου συνθέτες έχουν γράψει με τον Γιώργο Λεκάκη. Δεν είναι καινούριος, δηλαδή ο Λεκάκης είναι ιστορικός. Είναι πολύ στιγουργός, ας πούμε, μεγάλης γκάμας και εμβέλειας. Λοιπόν, τώρα να ακούσουμε άλλο ένα τραγούδι από τον καινούριο σου δίσκο που τον αγαπώ. Βέβαια, η επιτυχία σου δεν μετριούνται, είναι πάρα πολλές. Δεν προλαβαίνω σε μια ραδιοφωνική εκπομπή να... Θα πρέπει να κάνω ένα αφιέρωμα 4-5 ώρες, χωρίς να μιλάμε, για να μπορέσω να παίξω όλα τα τραγούδια σου, τις επιτυχίες σου. Όλα εγώ τα έχω αγαπήσει. Είδα πριν ότι δεν ήθελες να αναφερθούμε στα παλιά, αλλά να κάτσουμε πιο πολύ στο καινούργιο δίσκο. Αλλά νομίζω ότι όλοι σε έχουν αγαπήσει από απίστευτα τραγούδια τα οποία έχεις τραγουδήσει, απίστευτες μπαλάντες, ευρωπαϊκά τραγούδια, παγκόσμια τραγούδια, τα οποία εάν τα τραγουδήσεις με αγγλικό στίχο, κάτι που το έχεις κάνει τα τελευταία 2 χρόνια νομίζω, θα ήταν παγκόσμιες επιτυχίες. Και να πω πως νιώθω ότι εντός εισαγωγικών και να μην παρεξηγηθεί, ότι τραγουδώντας τα ελληνικά έτσι όπως έχεις δει την κατάσταση και όπως έχεις την επιτυχία στο εξωτερικό, μάλλον μας κάνεις και μια χάρη, ας πούμε, να μας τραγουδάς μερικά τραγούδια εδώ ωραία, καλά. Θα μπορούσες δηλαδή αυτά τα τραγούδια να τα δώσεις έξω. Και μένεις εδώ. Υπάρχει μια τέτοια δική μου πλευρά, σαν συνθέτης κυρίως, που ασχολούμαι τώρα, προσπαθώ να μπω στο χώρο της λεγόμενης σύγχρονης country μουσικής στην Αμερική. Έχω κάνει κάποια ταξίδια στο Νάσιλ, στο Τενεσί, που εκεί είναι το κέντρο αυτού του είδους μουσικής, και έχω μια δραστηριότητα εκεί. Και μ' αρέσει αυτή η μουσική, μ' αρέσει ειλικρινά. Είναι μια πηγαία μουσική. Είναι σαν το δημοτικό ή το ρεμπέτικο το δικό μας. Είναι η εθνική μουσική της Αμερικής. Η country παραδοσιακή, έχεις δίκιο, είναι κοντά σε αυτό, αλλά υπάρχει και η σύγχρονη. Η σύγχρονη, ναι. Η συνέχεια. Είναι ένα μουσικό είδος τεράστιας γκάμας. Η καουμπόικη, η ταξιδιάρικα, η νταλικέρια. Ναι, αλλά όχι μόνο. Mm. Και όχι μόνο, δηλαδή, επειδή έχω ασχοληθεί τα τρία. Είναι ένα είδος επαναστατικής. Είναι ένα είδος επαναστατικής μουσικής. Νίκο, η σύγχρονη country μουσική περιλαμβάνει όλες τις μουσικές. Η διαφορά είναι στο στίχο. Ο στίχος αφορά τις περισσότερες φορές πραγματικές ιστορίες, αληθινές ιστορίες για πραγματικούς ανθρώπους. Και μερικά τραγούδια είναι εκπληκτικά όσον αφορά το στίχο. Ο οποίος παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό το είδος της μουσικής. Και για κάποιον που είναι από άλλη χώρα, αυτό είναι και το πιο δύσκολο. Για να μπορέσει ένας ειδικός κώδικας, που το κέντρο σου, ξαναλέω, είναι το Νάσφιλ. Το Νάσφιλ είναι η ιστορική πόλη της Αμερικής, την πολιτεία του Τενεσί, που είναι το κέντρο της country μουσικής γενικότερα. Για να καταλάβεις ότι ακόμα και αν είσαι από άλλη πόλη της Αμερικής, δηλαδή από το Λος Άντζελες ή τη Νέα Υόρκη, και πάλι είσαι έξω από το κόλπο αυτό. Δηλαδή πρέπει να πας να κάτσεις εκεί και να βιώσεις, ας πούμε, να ζυμωθείς, ας πούμε, με την πόλη και να βιώσεις τον κώδικα που γράφονται οι στίχοι. Μερικοί είναι εκπληκτικοί, ας πούμε. Σου λέω, αληθινές ιστορίες για πραγματικούς ανθρώπους, για όλα τα θέματα που μπορείς να φανταστείς, με πολλά ευρήματα μέσα και πολύ έξυπνο τρόπο γραμμένα, και είναι σωστό το πιο δύσκολο για κάποιον που είναι απ' έξω. Εγώ, βέβαια, περισσότερο σαν συνθέτης μουσικής, σαν μελωδοποιός δηλαδή, συμμετέχω εκεί. Γράφω βέβαια και στίχο, αλλά για να μπορέσεις να ανταγωνιστείς στους εκεί υπάρχοντες στιχουργούς, πρέπει να πας να κάτσεις εκεί και να έχεις και ένα πολύ ειδικό ταλέντο, ας πούμε. Οπότε, εγώ προτιμώ, έχω γράψει κάποιους στίχους από ανάγκη για να παρουσιάσω τη δουλειά μου, σαν δείγμα, αλλά στην προσπάθεια που κάνω και που συνεχίζεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αλλά περισσότερο σε αυτή τη συνεργασία, γιατί εκεί οι άνθρωποι γράφουν μαζί, έχουν την απόλυτη συνεργασία, δηλαδή ομάδες γράφουν τα τραγούδια. Α, ναι. Γιατί έχει μεγάλο οικονομικό και καλλιτεχνικό ενδιαφέρον γι' αυτό και φτάνουν τα χρήματα για όλους, εάν και εφόσον προκύψουν. Οι άνθρωποι δεν φοβούνται, δηλαδή δεν είναι για πάρτι τους, δεν είναι ο καθένας μόνος του. Κάνουν ομάδες και γράφουν. Αυτό είναι και καρφί. Αυτό είναι και καρφί. Στις ομάδες κάποιος αναλαμβάνει το στίχο, mm-hmm. που είναι καλύτερο σε αυτό το τομέα, και άλλο στη μελωδία, ας πούμε. Αυτό είναι και καρφί. Εγώ λοιπόν είμαι αυτός που, mm-hmm. αν τελικά, γιατί με έχουν προσκαλέσει να γράψω εκεί με κάποιους πολύ σπουδαίους καλλιτέχνες και σε αυτό το είδος μουσικής, σίγουρα η άλλη πλευρά θα αναλάβει τον στίχο και εγώ, ας πούμε, τη μελωδία. Σου λέω, βρίσκομαι και στην αναζήτηση τρόπου να μπω σε αυτό το πολύ δύσκολο χώρο. Το κύκλο, ας πούμε, των συνθετών του Νάσφιλ, γιατί είναι μια μουσική που με εκφράζει, με αγγίζει, και επειδή ξέρω και αγγλικά, ας πούμε, με αγγίζουν ιστορίες πραγματικές. Είναι μια μουσική που για μένα έχει νόημα σε σχέση με αυτό που συμβαίνει παγκόσμια αυτή τη στιγμή, που η μουσική, αν κοιτάξει κανείς τα charts, ας πούμε, των επιτυχιών στην Αμερική τώρα, σε πιάνει για μια κατάθλιψη, ας πούμε, διότι είναι πράγματα τα οποία είναι, αν θέλεις, εντάξει, είναι όλα τα ίδια. Έχεις βάλει από μια Lady Gaga, ξέρω εγώ, και δύο τις άλλες καλλιτέχνες. Όλα τα υπόλοιπα είναι κατασκευασμένα πράγματα, τα οποία
από τα οποία, εντάξει, θεωρώ εγώ με τη δική μου αισθητική ότι λείπει η ψυχή. Αλλά εκεί, σε αυτό το είδος μουσικής, γι' αυτό και ασχολούμαι, σαν συνθέτης, θεωρώ ότι ακόμη υπάρχει ψυχή. Έχεις βάλει πάντως τον πήχη ψηλά, από ό,τι φαίνεται. Εύχομαι να τα καταφέρεις και πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις. Και να ακούσουμε ένα τραγούδι που το περιμένει και η Ντίνα, η Παπαϊωάννου. Ναι. Τραγουδήσατε μαζί, μια επανεκτέλεση ενός από τα ωραιότερα ερωτικά ακουστικά τραγούδια που έχεις γράψει, αλλά νομίζω που έχουν ακουστεί και ποτέ μέσα στα 20 ή 30 της pop, να πω, μουσικής. Ναι, είναι γι' αυτό το ξανά έκανα κιόλας. Είναι μια μπαλάδα που πραγματικά ήθελα να την ξανακάνω, γιατί δεν ήμουν ικανοποιημένος από αυτό που είχε βγει τότε. Δηλαδή ήταν καλό μεν το 94, ήταν στο δίσκο μου, ναι, μουσικό ταξίδι, έτσι, το τραγούδι αυτό «Εγώ έχω σένα». Αλλά πίστευα ότι το κομμάτι αυτό έχει κι άλλο. Έπρεπε, είχε κι άλλο να δώσει. Και το επέλεξα. Ήρθαμε σε επαφή με την Ντίνα και είχα τη χαρά και την τιμή να συνεργαστώ μαζί της και το κάναμε ένα ντουέτο. Αλλά και ο λόγος που το επέλεξα να το κάνω σήμερα είναι γιατί είναι και λίγο επίκαιρος, όχι λίγο, είναι αρκετά επίκαιρος ο στίχος συμπτωματικά. Γιατί ξεκινάει ότι μου λες μας πνίγουν τα χρέη και εγώ πεθαίνω στη δουλειά. Λοιπόν, έτσι. Είναι, όταν δηλαδή σκέφτηκα λίγο το στίχο, λέω, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Αυτό το κομμάτι σήμερα έχει νόημα. Ας το ξανακάνω, έτσι κι αλλιώς ήταν από τα αγαπημένα μου. Το ξανάκανα και έχουμε τη συνεργασία με την Ντίνα την Παπαϊάννου και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Να τα ακούσουμε. Να τα ακούσουμε. Να τα αφιερώσουμε και στον Τινάκη που μας ακούει με την αγάπη μας. Αφιερωμένο εξαιρετικά. Με πολλά φιλιά. Στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι, Θεσσαλονίκη. Μεγάλη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Έχουμε θέμα εκεί με το μπουτάρι, αλλά θα δούμε. Έχουμε θέμα, καλέ μου Κώστα. Ο Μπουτάρης, εντάξει, από κρασία καλά πάει, τώρα δεν ξέρω τα υπόλοιπα. Ναι, όχι, όχι, έκανε δηλώσεις και θα ακουστούν αύριο, είπε ότι καλά ήμασταν με τους Τούρκους κλπ. Θα το δούμε, θα το δούμε, αύριο, εις αύριο τα νεότερα. Εντάξει. Να τα ακούσουμε. Να τα ακούσουμε. Μας πνίγουνε τα χρέη κι εγώ πεθαίνω στη δουλειά. Κι αναρωτιέσαι τι είναι αυτοί που τίποτα δεν πάει καλά. Πεθαίνουν λες τα όνειρα μας και έχεις κλείνει την καρδιά. Κι αναρωτιέσαι τι έχει μείνει που να μπορείς να ελπίζεις πια. Μα εγώ έχω εσένα κι εσύ εμένα, δυο σώματα με μια ψυχή. Εγώ έχω εσένα κι εσύ εμένα. Μου λες μας πνίγει η ρουτίνα, σβήνει το έρωτα η φωτιά. Τι έχει μείνει να ζωντανέψει την καρδιά. Μα εγώ έχω εσένα κι εσύ εμένα, δυο σώματα με μια ψυχή. Υπέροχο, υπέροχο, υπέροχο. Μπράβο στην Ντίνα, μπράβο Κώστα σε σένα. Ειλικρινά αγγίζει την καρδούλα μας, τη ζεσταίνει μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Με όλα αυτά τα δύσκολα που περνάμε. Το Εγώ ήθελα να πω κάτι για την Ντίνα. Η Ντίνα είναι μια τραγουδίστρια η οποία είναι
πραγματικά πολύ υψηλού επίπεδου κατά τη γνώμη μου. Βέβαια εδώ φόρεσε το pop της ρούχο που δεν είχε και θυμάμαι ότι είχε και πολύ άγχος ότι πώς θα το τραγουδήσω και τα λοιπά, γιατί η Ντίνα ας πούμε είναι μια πολύ μεγάλη τραγουδίστρια για μένα, είναι τραγουδίστρια συνθετών, τραγουδάει πιο σοβαρά πράγματα θα μπορούσα να πω. Έχει δουλέψει χρόνια με τον Γιάννη το Σπανό, με τον Μπλέσσα, με συνθέτες καταξιωμένους. Τον Νικολόπουλο κλπ. Τον Νικολόπουλο κτλ. Ναι. Και είναι μια τραγουδίστρια η οποία η μεγάλη της δύναμη για μένα φαίνεται στη ζωντανή παρουσία. Εκεί πραγματικά είναι καταπληκτική, έχει απίστευτο ρεπερτόριο, παίρνει τον κόσμο μαζί της και γι' αυτό και είναι από τις τραγουδίστρες που πιστεύω ότι όσο εκείνη το θέλει θα δουλεύει πάντοτε σε μαγαζιά και θα διασκεδάζει και θα συγκινεί τον κόσμο. Και εμείς πάντα θα είμαστε στο πλευρό της, γιατί είναι και άνθρωπος πάνω απ' όλα. Καλά, αυτό δεν το συζητάμε. Γενικά όλη η οικογένεια, όλη η οικογένεια και η κόρη, και η κόρη, είναι, και η κόρη, είναι μια οικογένεια πραγματικά καταπληκτική. Έχεις γνωρίσει για την κόρη, έχεις ακούσει την κόρη της Ελεάνα. Ναι. Βέβαια. Η Ελεάνα είναι το μήλο κατά τη μιλιά που λένε. Καλό είναι αυτό, καλό είναι. Υπάρχουν Έλληνες ακόμα, μάχονται, προσφέρουν. Δεν είναι όλοι μπιπ, όπως είπε ο κύριος Πάγκαλος, ή όλοι οι τεμπέλητες και όλοι τρώνε από τα έτοιμα. Έτσι δεν είναι? Καλά, εντάξει, και αυτός που το είπε τώρα δεν εννοούσε αυτό. Τέλος πάντων, αυτός εννοούσε άλλα πράγματα, αλλά επειδή μερικές φορές είναι ατυχής ο τρόπος που εκφράζεται. Γιατί ο Πάγκαλος είναι ένας ευφυής άνθρωπος, αλλά δυστυχώς ο τρόπος που εκείνη τη στιγμή το διατύπωσε ήταν τρόπος που άφηνε να εννοηθεί ότι έβαζε μάλλον στο ίδιο καλάθι πολύ κόσμο. Έτσι. Ξοδεύει την εννοούσε για τη διαφθορά, εννοούσε για αυτό που λέγαμε. Ξοδεύει την εξυπνάδα του. Αλλά δυστυχώς το διατύπωσε με έναν τρόπο ο οποίος για μένα δεν ήταν. Ήταν λίγο περίεργος και γι' αυτό τον πήρε η μπάλα. Πιστεύω ότι την επόμενη φορά, γιατί πρέπει να μαθαίνουμε από τα λάθη μας, θα πρέπει να προσέξει πώς μιλάει, γιατί πραγματικά είναι ένας ευφυής άνθρωπος, ο οποίος έχει αξία. Δεν μπορούμε να ισοπεδώσουμε τους πάντες. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση έκανε φάουλ. Ήταν προσβλητικό, ας πούμε, αν θέλεις, και άτοπο και άκερο να το πει εκείνη τη στιγμή για πάρα πολύ κόσμο που δεν έχει σχέση με αυτή την ιστορία. Αγενές, θα έλεγε κανείς. Ναι, δεν ήταν. Ήταν φάουλ και επειδή σου λέει είναι ευφυής άνθρωπος, πιστεύω ότι πέρα τους εγωισμούς και τα λοιπά, ότι το έχει καταλάβει ήδη και το έχει μετανιώσει αυτό που είπε. Λοιπόν, ένα από τα τραγούδια επίσης του δίσκου που μου γουστάρει πολύ, θα τα ακούσουμε και αυτό, και πιστεύω ότι έχει σύγχρονο και στίχο και νόημα και μήνυμα, είναι το «Κυνήγησε το όνειρό σου». Ένα τραγούδι που το αγαπάω, το έχω αγαπήσει ήδη. Αυτός ο δίσκος έχει πολλές αναγνώσεις. Δηλαδή, κάποιος θα τον ακούσει, θα εμβαθύνει. Θα πει, α, αυτό είναι το πρώτο τραγούδι που από το δίσκο. Μετά θα ακούσει και το δεύτερο. Έχει βάθος. Όποιος πάρει το δίσκο θα καταλάβει τι λέω και εσύ καταλαβαίνεις τι λέω. Ναι, είναι ένας δίσκος γενικά που ακούγεται όλος από την αρχή ως το τέλος. Έτσι. Έχει σημασία αυτό. Και αυτό ήταν πάντοτε από την αρχή, άσχετα αν το πετύχαινα, αυτό ήταν πάντοτε η πρόθεσή μου, γιατί σέβομαι και πάντοτε θα σέβομαι έστω αυτά τα ευρώ που δίνει ο κάθε άνθρωπος, ας πούμε, να πάρει το δίσκο το δικό μου, να μου κάνει την τιμή, ας πούμε, να αγοράσει τη δουλειά μου και να τη βάλει στο σπίτι του. Να πω σε αυτό το σημείο ότι πρέπει οι ακροατές να ακούνε από το διαδίκτυο τα τραγούδια κλπ. Και να κατεβάζουν, να μαθαίνουν στο YouTube και παντού, όπου το διαδίκτυο πλέον είναι τρόπος επικοινωνίας που σχεδόν αρχίζει να υποκαθιστά τον πραγματικό τρόπο επικοινωνίας, τις φιλίες, τις σχέσεις των ανθρώπων, δυστυχώς. Αλλά πρέπει, εάν θέλει πραγματικά να παραμείνουν αξιόλογοι καλλιτέχνες και τραγουδιστές να σταθούν, θα πρέπει να παίρνει το δίσκο του τραγουδιστή για να τον στηρίζει. Να τον στηρίζει. Συνειδητά να το κάνει. Συνειδητά, λέω. Αυτό θα έπρεπε. Θα έπρεπε πραγματικά, όταν αξίζει τον κόπο. Γι' αυτό και εγώ λέω ότι η πρόθεσή μου είναι να κάνω ένα δίσκο συνολικά καλό και όχι ένα-δύο τραγούδια και μετά, ας πούμε, να είναι κάποια κόμματα γενικά να τα βάλουμε έτσι μέσα. Ποτέ δεν σκέφτηκα έτσι. Πάντοτε σεβόμουν τον άνθρωπο που θα αγοράσει, θα μου κάνει την τιμή σου, παραμένω, να αγοράσει το δίσκο μου, ας πούμε, γιατί θα ήθελα να ακούσει συνολικά μια δουλειά χωρίς διακρίσεις. Αυτό είναι το καλύτερο και αυτό είναι το έτσι. Το λέω πως πρέπει, Κώστα μου, λέω ότι πρέπει να αλλάξουμε. Δεν ήθελα ποτέ να πω τη λογική του σουξέ. Εγώ ήθελα, εμένα με ενδιαφέρει συνολικά ο δίσκος να είναι καλός. Κατάλαβα. Για να έχει αίσθηση ο άλλος ότι αξίζει τον κόπο. Έδωσα, ξέρω εγώ, 10-15 ευρώ και τον πήρα το δίσκο, ας πούμε, αλλά άξιζε τον κόπο. Δεν θέλω να πει κανένας, ο Μπίγκαλης μας κορόιδεψε, έβαλε ένα-δύο κομμάτια καλά και τα υπόλοιπα γενικά. Όπως για να μας τα πάρει. Όπως συμβαίνει. Όπως συμβαίνει. Και ευτυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι που με ακολουθούν και τους ευχαριστώ πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια, πιστεύω ότι έχουν ψηθεί, έχουν πιστεί δηλαδή, ότι
πραγματικά, τουλάχιστον σε αυτή μου την πρόθεση, ήμουν συνεπής να κάνω συνολικά καλούς δίσκους. Και αυτός ο δίσκος, το Ζήσε, είναι ένας δίσκος που σου λέω, δεν ξέρω ποια θα είναι η πορεία του, γιατί είναι δύσκολη η καιρή, υπάρχουν και αποκλεισμοί, υπάρχει αυτή η περίεργη με τα ραδιόφωνα που πλέον δεν παίζουν ζωντανά και παίζουν τις λίστες και δεν ξέρω τι πρόσβαση έχω, παρόλο που έχω και εγώ μια πορεία και θα έπρεπε να δοθεί στο δίσκο μια ευκαιρία, δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ όμως λέω ότι ο δίσκος αυτός είναι ένας δίσκος ειλικρινής, ένας δίσκος που έχω προσπαθήσει να είναι συνολικά καλός και τον θεωρώ από τους καλύτερους δίσκους που έχω κάνει. Τον συγκρίνω με τους πρώτους μου δίσκους, ας πούμε. Τι έχεις να μας πεις για το «Κυνήγησε το όνειρό σου» πριν τα ακούσουμε? Κοίταξε, το «Κυνήγησε το όνειρό σου» έχει και αυτό την ιστορία. Καταρχάς, είναι, ο ρυθμός του είναι ζεϊμπέκικο, που εγώ δεν είναι, αν θέλεις, και ο τομέας μου. Μου έκανε εντύπωση, ναι. Ναι, δεν είναι ο τομέας μου, είναι... Πιστεύω ότι υπάρχουν άλλοι άνθρωποι, άλλοι συνθέτες, συνάδελφοι που έχουν κάνει καταπληκτικά ζεμπέκικα τραγούδια και ότι εγώ δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να προσφέρω κάτι πέρα από αυτά που έχουν γίνει από άλλους άξιους συναδέλφους. Όταν λοιπόν μου τέθηκε υπόψη αυτό το τραγούδι, αρχικά επρόκειτο να γίνει, μου τον πρότειναν για να γίνει ένα κομμάτι που θα περιέχεται στο δίσκο της Ντίνας Παπαιώνου. Να είναι ντουέτο... ντουέτο, ένα δεύτερο ντουέτο, αλλά στο δίσκο της Ντίνας, όχι στο δικό μου. Mm-hmm. Αυτό για κάποιους λόγους που ακόμα δεν ξέρω, που είχε να κάνει με την εταιρεία και τα λοιπά, δεν έγινε και το τραγούδι αυτό έμεινε. Έμεινε με στίχους του Λεκάκη. Και επειδή όταν σκέφτηκα να το βάλω εγώ στο δικό μου το δίσκο, ας πούμε, γιατί μου άρεσε κάτι σε αυτό το τραγούδι, στη μελωδία του, αλλά σκέφτηκα ότι τα ζεμπέκικα, όπως λέω, άξιοι άλλοι συνάδελφοι και μεγάλοι καλλιτέχνες, τα έχουν κάνει και τα έχουν τελειώσει στην ουσία. Με πρώτο, ας πούμε, το μεγάλο, το Βασίλη του Τζιτζάνι, ας πούμε, που έχει γράψει εκπληκτικά ζεμπέκικα. Υποκλίνομαι. Ειδικά που δεν είναι και ο τομέας μου. Υποκλίνομαι. Σκέφτηκα λοιπόν να το κάνω περίεργο. Δηλαδή να το κάνω, να πω εντάξει, ήταν ο ρυθμός ζεμπέκικο, αλλά ήθελα να παντρέψω και να βάλω μέσα κάποια. Να του φορέσω δηλαδή ένα μουσικό ρούχο που ήταν ασυνήθιστο. Και πραγματικά πιστεύω ότι αυτό το πέτυχα, τουλάχιστον με βάση τη δική μου αισθητική και την αρχική μου πρόθεση, και είναι ένα περίεργο ζεμπέκικο με κλασικά, έτσι, λίγο συμφωνικά στοιχεία, κάποια στοιχεία rock, κάποια στοιχεία, έτσι, λίγο avant-garde, και γενικώς είναι ένα ζεμπέκικο το οποίο είναι αγνώριστο από πλευράς ενορχήστρωσης μουσικής. Ναι, είναι απίστευτο, να τα ακούσουμε. Κώστας Μπηγαλής live στο Radio Rumeli News, στην εκπομπή παρέα με τον Νίκο. Κυνήγησε το όνειρό σου από το καινούργιο του δίσκο Ζήσε. Σου μη χαθείς. Η αγάπη πάντα έχει λύσεις να σωθείς. Κυνήγησε αυτά που οι άλλοι λέγανε θα φτάσεις. Κυνήγησε τ' όσο μπορείς, θα τα προφτάσεις. Λες να τα αφιερώσουμε στο Λιτσάκι, ένα κορίτσι το οποίο μάχεται την επάρατο και βρίσκεται στην Αυστραλία, στην άλλη άκρη της γης και μας ακούει, θέλεις? Με όλη μου την καρδιά. Ωραία. Σε το όνειρό σου μη χαθείς. Η αγάπη πάντα έχει λύσεις να σωθείς. Κυνήγησε αυτά που οι άλλοι λέγανε θα φτάσεις. Κυνήγησε τ' όσο μπορείς, θα τα προφτάσεις. Κυνήγησε τ' όσο μπορείς, θα τα προφτάσεις. Κυνήγησε όσο μπορείς το όνειρό σου, το απιαστό κάντο απλό, κάντο δικό σου. Και όταν βρέχει ο ουρανός μη σε τρομάζει, τρύπησε το όνειρο να λες και άρχισε να στάζει. Μη σε τρομάζει. Κυνήγησε το όνειρό σου μη χαθείς. Για
αγάπη πάντα έχει δρόμους για να βγεις. Κυνήγησε αυτά που οι άλλοι έχουν παρατήσει. Κυνήγησε τα όσο μπορείς. Είναι μια λύση. Κυνήγησε τα όσο μπορείς. Είναι μια λύση. Κυνήγησε όσο μπορείς το όνειρό σου. Το αγιαστό κάνω απλό, κάνω δικό σου. Και όταν βρέχει ο ουρανός μη σε τρομάζει. Τρύπησε το όνειρό να λες. Και άρχισε να στάζει. Ράδιο Ρούμελι. Στους 98 FM. Κώστας Μπήγαλης ζωντανά μαζί μας, σχεδόν τον εξαντλήσαμε, τον κουράσαμε, αλλά δεν σε έχουμε πάντα μαζί μας. Οπότε να μας συγχωρέσεις. Καθόλου δεν με κουράσετε, αλίμονο. Να μας συγχωρέσεις. Απλώς έχω την χαρά να επικοινωνώ μέσω του ζωντανού ραδιοφώνου με κάποιους φίλους που ακούνε αυτή τη στιγμή, να μάθουν για το δίσκο. Πολλούς γιατί φίλους. Γιατί αυτός ο δίσκος, φίλε Νίκο, είναι αποτέλεσμα σχεδόν ενός χρόνου σκληρής δουλειάς. Και αυτό που είπε προηγουμένως ότι ο κόσμος, ας πούμε, θα πρέπει να αγοράζει, να παίρνει, ας πούμε, και κάποιους δίσκους και να μην, μην το κατεβάζει από το ίντερνετ, πραγματικά έχει νόημα, διότι ειδικά στους δημιουργούς που είμαστε ήδη παραγωγή της δουλειάς μας, ο κόπος είναι απίστευτος και όσο και ό,τι πωλήσει και να γίνουν, δεν μπορεί να πληρωθεί ο κόπος που έχει γίνει. Και το κόστος. Και το κόστος. Απλά πιστεύω ότι αν θα υπάρξουν, ας πούμε, κάποιες πωλήσεις, θα είναι για να έχω ένα στοιχειώδες κίνητρο όμως να ξανακάνω δίσκο, γιατί είναι γνωστό ότι ο δίσκος ο τελευταίος που έκανα στους δικούς μου, δηλαδή τους ανθρώπους που με ακολουθούν, ήταν το 2005 και έκανα δίσκο στην ουσία μετά από 7 χρόνια. Δεν έχεις κάνει δίσκο 7 χρόνια μετά. Αυτό, 7. Έκανα και την απόπειρα που συνεχίζεται, λέω, ακόμα για την σύγχρονη country μουσική. Ναι. Αλλά έκανα να βγάλω και 7 χρόνια δίσκο, γιατί το πρόβλημα της πειρατείας, αυτή η απαξίωση, ας πούμε, της μουσικής στην Ελλάδα, δεν σου αφήνει και περιθώριο. Δηλαδή, δεν έχεις κίνητρο πλέον. Δηλαδή, για ποιο λόγο να κάτσω να κάνω κάτι, όχι για να κερδίσω, για να έχω μια στοιχειώδη ανταπόδοση του κόπου μου. Και το είπα αυτό στους δικούς μου τους φανς, τους μπηγαλικούς, οι οποίοι κάποια στιγμή, ας πούμε, με πίεζαν και μου λέγανε, ξέρεις, με κάθε τρόπο, μέσω ίντερνετ, ξανακάνω ένα δίσκο. Λέω, παιδιά, θα κάνω δίσκο, αλλά από περιέργεια να δούμε τι ανταπόκριση και πόσοι άνθρωποι θα πάνε, ειδικά σε αυτή την εποχή που η μουσική, αν θέλεις, δεν είναι και προτεραιότητα, έτσι, μέσα σε αυτό το χάλι που ζούμε, το οικονομικό, αλλά πόσοι θα μπορέσουν να πάρουν, ας πούμε, να έχω ένα στοιχειώδες κίνητρο και εγώ ότι κάποιοι, ρε παιδί μου, δεν το κατέβασαν, ας πούμε, το ίντερνετ, που είναι πολλές φορές δεν είναι και καλή ποιότητα και γενικώς είναι λίγο, δεν έχει σχέση με το original, αλλά πόσοι, είπα, θα βοηθήσουν και την ύπαρξη του καλλιτέχνη με την έννοια να έχω ένα κίνητρο για να κάνω τον επόμενο, που είναι άλλος ένας χρόνος δουλειάς, απίστευτος κόπος, που δεν πληρώνεται, σου λέμε, τίποτα. Αυτό ήταν ένα στίχημα που έχω βάλει με τους μπηγαλικούς. Εγώ έλεγα, δηλαδή ήμουν απεσιόδοξο, έλεγα ότι δεν πιστεύω ότι σε αυτές τις εποχές ότι θα υπάρξει ανταπόκριση, παρόλο που υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που γουστάρουν, δεν ξέρω αν θα φτάσω στο σημείο να πάρουν το δίσκο. Τι να πω, μακάρι να κερδίσουν αυτοί και να το χάσω εγώ το στοίχημα. Κώστα μου, ας πάρουν το δίσκο όσοι πραγματικά αγαπούν, συλλεκτικά να το έχουν, να το κληρονομήσουν τα παιδιά τους, γιατί έχει την αξία του, την προσωπική αλλά και την ουσιαστική, κάθε έργο τέχνης. Γιατί ένας δίσκος είναι ένα έργο τέχνης. Καλός ή κακός, έτσι είναι. Αυτό είναι. Εγώ προσπάθησα πολύ, φίλε Νίκο, να κάνω ένα δίσκο που να έχει διαχρονικότητα. Αυτή είναι η πρόθεσή μου. Τώρα, αν το πετυχαίνω, δεν ξέρω. Αλλά σίγουρα μετά από αυτόν τον κόπο θες να έχεις και μια στοιχειώδη ανταπόδοση. Γιατί νομίζω ότι ο καθένας το καταλαβαίνει. Ποιος θα μπορούσε να κάτσει, να εργαστεί, να κάνει αυτό, γιατί είναι μια εργασία αυτό και μια καλλιτεχνική εργασία δύσκολη, πνευματικά και σωματικά. Έτσι πάρα πολύ δύσκολη. Από το δίσκο το καινούργιο τώρα, τι θες να ακούσουμε. Να κάνει αυτό το πράγμα, ας πούμε, οποιαδήποτε είδος εργασίας και έτσι. να το κάνει χωρίς κέρδος. Θέλει την αμοιβή του, βέβαια. Ούτε όχι κέρδος, γιατί κέρδος δεν έχουμε
έτσι κι αλλιώς. Δεν βγαίνουν λεφτά πλέον. Δηλαδή δεν μπορεί να ζήσει κανείς από αυτό. Είμαστε χομπίστες. Εγώ που έχω 13 δίσκους, ας πούμε, και 25 χρόνια ιστορία, αυτή τη στιγμή κάνω μουσική από χόμπι. Δυστυχώς που το λέω. Διότι δεν έχω τη δυνατότητα. Προσπαθώ να βρω άλλους τρόπους να επιβιώσω κι εγώ όπως όλοι μας. Γιατί δεν είμαι γόνος πλούσιας οικογένειας. Αλλά το θέμα είναι ότι να υπάρχει έστω και μια στοιχειώδη ανταπόκριση, όχι για να κερδίσω χρήματα, για να έχω ένα στοιχειώδες κίνητρο να ξανακάνω την απόπειρα να κάνω ένα δίσκο. Ακούγεται λογικό αυτό. Ναι, είναι ακούγεται πολύ... λογικό, ναι. Παρόλο που το κίνητρο για μένα είναι ότι είμαι και καλλιτέχνης και ταυτόχρονα σου έχω ανάγκη να εκτονώσω, ας πούμε, αυτά που έχω μέσα μου. Αλλά χρειάζεται, παιδί μου, και λίγο, να ξέρω εγώ, λίγο και τα ραδιόφωνα, λίγο κάποια βοήθεια. Επειδή, ας πούμε, αυτή τη στιγμή έχω βγει από μια εταιρεία η οποία είναι σημαντική εταιρεία, έτσι, Melon Music, αλλά είναι και μια ανεξάρτητη εταιρεία. Δεν είναι, ας πούμε, δεν ανήκει στις λεγόμενες μεγάλες εταιρείες. Παρόλο που είναι μια δυναμική εταιρεία, ας πούμε, δεν πρέπει να υπάρχουν αποκλεισμοί. Εγώ είπα, δεν έχω να αποδείξω τίποτα σε κανένα. Αλλά να αποκλειστεί, γιατί από ποιον αποκλείουν τα ραδιόφωνα? Αποκλείουν τη δουλειά μου από τον κόσμο, που έχει δικαίωμα να ακούσει και να κρίνει. Τα πάντα. Έχει δικαίωμα να ακούσει τα πάντα, έτσι είναι. Να ακούσει τα πάντα και να κρίνει. Και να κρίνει. Και να κρίνει. Από γιατί την καινούργια... κρινόμαστε όλοι. Από τον κόσμο, στον οποίο απευθύνουμε και την η τέχνη απευθύνεται στον κόσμο. Δεν την κάνουμε στο σπίτι μας μόνο για να την ακούμε εγώ και οι συγγενείς μου. Σωστά. Σωστά. Από το καινούργιο δίσκο, ποιο τραγούδι δεν ακούσαμε που θες να διαλέξουμε? Κοίταξε να δεις. Υπάρχουν δύο τραγούδια τα οποία. Το ένα είναι το ομώνυμο, το Ζήσε. Είναι το οποίο είναι ένα τραγούδι που το έχω αφιερώσει στο πολύ αγαπημένο μου φίλο, τον Αντώνη τον Τουκογιώργη, που περνάει ένα προσωπικό πρόβλημα υγείας και βέβαια πάει καλύτερο άνθρωπος και πραγματικά εύχομαι γρήγορα να είναι κοντά και στη μουσική αλλά και σε μένα, γιατί πραγματικά είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο έχω συνδεθεί, είναι ίσως ο μόνος άνθρωπος που έχω συνδεθεί τόσο στενά από το χώρο της μουσικής, ο Αντώνης τον Τουκογιώργη, ο τριλικός Αντώνης Τουρκογιώργης, ο μεγάλος ρόκερ, κιθαρίστας, μπασίστας, τραγουδιστής, συνθέτης, ένας πραγματικά πολυτάλαντος άνθρωπος, ο οποίος αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα. Να είναι περαστικά και σιδερένιος. Είναι περαστικό. Γρήγορα πιστεύω ότι θα είναι κοντά. Θύμισε μας. Τον αγαπάμε. Θύμισε μας. Θα αφιερώσει όλο το δίσκο. Θύμισε μας. Το συγκεκριμένο τραγούδι το Ζήσε. Και γι' αυτό θα ήθελα να το ακούσω. Είναι γι' αυτό, ναι. Εάν μείνει και λίγος χρόνος. Ένα άλλο κομμάτι που είναι από τα αγαπημένα και όσο χρόνο αντέχεις, αν θες μέχρι το πρωί. Φίλο, ναι, είναι μια μπαλάντα ακόμα, το νούμερο 9 που λέγεται «Τώρα ξεχνάς». Μέχρι χρόνος. Βεβαίως, εάν έχεις αντοχή, μιλά μέχρι το πρωί. Είσαι τόσο γλυκός, τόσο αγαπητός, τόσο λόγος σου γάργαρος, τόσο καλοήθης θα έλεγα. Όπου μαζί σου, καλοήθης, γιατί υπάρχουν και οι κακοήθης. Εγώ δεν έχω. Ίσως μερικές φορές να μιλάω, να λέω τα πράγματα έξω από τα δόντια και τα λοιπά. Μια χαρά τα λες. Μια χαρά τα λες. Αλλά πιστεύω ότι προσπαθώ δηλαδή να πω κάποια πράγματα επί της ουσίας, γιατί οι καλλιτέχνες είμαστε, αν θέλεις, και πολλές φορές γινόμαστε άθελά μας. Γιατί εγώ άθελά μου δεν θέλω να υποδείξω τίποτα σε κανένα, ούτε να γίνω πρότυπο. Αλλά κάποια παιδιά μας χρησιμοποιούν και σαν πρότυπα και πρέπει να προσέχουμε τι λέμε. Πολύ σωστά λες. Πάντως σου λέω ένα, επειδή δεν έχει τύχει να ξαναμιλήσουμε. Οι ακροατές της εκπομπής «Η Μόνιμη» είναι πολύ προβληματισμένοι σήμερα μαζί μου. Γιατί? Διότι έχω μιλήσει ελάχιστα. Συνήθως είμαι πολυλογάς και γίνεται αυτό, ξέρεις, γιατί εσείς οι καλλιτέχνες δύσκολα εκφράζεστε πιο καλά με το τραγούδι παρά με το λόγο. Και είναι δύσκολο να βρεις συναδέλφους σου που να έχουν τέτοια εφράδια λόγου και τέτοια έξω καρδιά και να μιλάνε από ψυχής όπως εσύ. Και να έχουν το θάρρος της γνώμης τους και να λένε τα πράγματα με το όνομά τους για όλα. Και αναγκάζεται ο παραγωγός, ο εκφωνητής, να καλύψει το κενό, γιατί στο ραδιόφωνο γνωρίζεις ότι το κενό είναι θάνατος, η παύση. Να καλύψει το κενό και αναγκάζεται να πολυλογεί. Μαζί σου δεν χρειάστηκε να γίνει αυτό. Δηλαδή εσύ ο ίδιος είσαι τόσο πληθωρικός, τόσο πλούσιος στο λόγο, που με ξεκούρασες μάλλον, παρά με κούρασες σήμερα. Ευχαριστώ που μου το λες αυτό. Εγώ εκείνο που προσπαθώ πάντοτε είναι να, ακριβώς επειδή οι καλλιτέχνες, εντάξει, καλώς ή κακώς έχουμε μία πρόσβαση, έχουμε ένα βήμα στα μέσα ενημέρωσης, θα πρέπει να, εγώ δηλαδή θα πρέπει, δεν μπορώ να μπω στη θέση των άλλων, αλλά εγώ ήθελα πάντοτε πέρα από τα καθαρά καλλιτεχνικά να λέω και κάποια πράγματα, γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος που ζω σε αυτή την κοινωνία. Αυτή τη στιγμή έχω τους ίδιους προβληματισμούς, τους ίδιους φόβους, τον ίδιο τρόμο. Μα δεν είναι δυνατόν, για το μέλλον, Κώστα μου, για το δεν είναι δυνατόν στο Σύνταγμα να πέφτει ξύλο και να βγαίνει ένας καλλιτέχνης, ας πούμε, και να λέει μόνο για το τραγούδι του. Γιατί... Ακριβώς αυτό. Δηλαδή θα ήμουν εκτός, πραγματικότητα,
πραγματικά δεν θα μπορούσα να δω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Είμαι κι εγώ ένα κύτταρο αυτής της κοινωνίας. Κάνω κι εγώ μια δουλειά. Εντάξει, καλλιτεχνική μεν, αλλά δεν μπορώ τώρα να είμαι και τρία πουλάκια κάθονται, ας πούμε. Και πάντοτε ήμουν μέσα στα πολιτικά και στα κοινωνικά θέματα. Είσαι ενεργός πολίτης. Και πάντοτε θα είμαι, γιατί πάνω απ' όλα πιστεύω ότι ο καλλιτέχνης είναι άνθρωπος. Και πρέπει να έχουμε οι καλλιτέχνες να έχουμε, αν θέλεις, και να υπάρχει μια λειτουργηματική πλευρά του επαγγέλματός μας, γιατί, όπως είπα προηγουμένως, έχουμε βήμα, ακουγόμαστε και καλώς ή κακώς επηρεάζουμε κάποιους ανθρώπους, έστω και αθελά μου, εγώ αθελά μου, γιατί δεν θέλω να το παίξω ούτε δάσκαλος ούτε καθοδηγητής κανενός. Εγώ απλά λέω την άποψή μου. Αλλά επειδή ακούγεται η άποψη αυτή, προσπαθώ πάντοτε να είναι όσο μπορώ τεκμηριωμένη, ειλικρινής, πραγματική, γιατί μπορεί ενδεχομένως να εκφράζω και κάποιες απόψεις ανθρώπων που δεν έχουν το βήμα που έχω εγώ, και εκείνη τη στιγμή να πούνε, να, ο Μπίγαλης τουλάχιστον λέει κάτι, και εγώ, δηλαδή, να γίνομαι η φωνή αυτού του ανθρώπου, να πει και αυτός κάτι, και ειδικά αυτές τις εποχές που ζούμε, τις πολύ δύσκολες και πολύ καταπιεστικές για τον απλό άνθρωπο, που παίρνονται αποφάσεις για μας χωρίς εμάς. Λοιπόν, για τον Τουρκογιώργη, το τραγούδι Περαστικά του, το ζήσε. Για τον φίλο μου τον Αντώνη. Και να θυμίσεις σε ποιο συγκρότημα ήταν ο Τουρκογιώργης. Το κορυφαίο ροκ συγκρότημα όλων των εποχών, Σόκρατες, Drunk the Conium, Αντώνης Τουρκογιώργης. Το αφιερώνω του φίλου μου με όλη μου την καρδιά και τον περιμένω, γιατί σύντομα θα είναι καλά, και τον περιμένω να κάνουμε τις τρέλες μας, γιατί έχουμε κάνει πολλές τρέλες με τον Αντώνη και έχουμε περάσει καταπληκτικά. Ένας άνθρωπος με απίστευτο χιούμορ, ένα σούπερ καλλιτέχνης και ένα σούπερ φίλος. Να το εκφράσεις αφού. Το αφιερώνω με όλη μου την καρδιά. Να το εκφράσεις αφού είναι Περαστικά, πως μια βραδιά θα του την αφιερώσουμε και να είσαι και εσύ παρέα μας. Θα δούμε πώς θα γίνει τεχνικά αυτό. Να του την αφιερώσουμε για το Σιδερένιος. Βεβαίως, έγινε. Στον καθρέφτη μου αυτό το ψεύτη μου κοιτάζω, μήπως και τον δω. Αυτό που ήξερα, αυτό που τα βρίσκα, το ξεχασμένο με αυτό. Τον αισιόδοξο, τον ασυμβίβαστο, το σίγουρο, το δυνατό. Αυτό που τίποτα δεν καταλάβαινε και τώρα ψάχνω να το. Τις παλιές πληγές σου κλείσε, φτιάξε όνειρα καινούρια, αν το δάκρυ σου τώρα ζήσε. Τη ζωή σου μην αρνείσαι, πάλεψε μη παρετήσε, ψάξε και θα βρεις την άκρη σου, πάρ' το απόφαση και ζήσε. Σε παίρνει από κάτω, ακούω
Κοίταξε και θα βρεις την άκρη σου. Έλα ζήσε, τη ζωή σου τώρα ζήσε. Τις παλιές πληγές σου κλείσε. Φτιάξε όνειρα καινούργια από το δάκρυ σου τώρα ζήσε. Τη ζωή σου μην αρνείσαι. Πάλεψε μη παρετήσαι. Μπράβο Κωστή μου, μπράβο. Ένα τραγούδι πραγματικά εξαιρετικό. Μπράβο. Αυτό το τραγούδι, ναι, ναι, Νίκο, ναι, τόσο από το έχω αφαιρέσει στο φίλο μου και τα λοιπά, είναι ένα κομμάτι που προσπαθώ να πω μια απλή λέξη ζήσε στον κόσμο, σε όσους ακούνε και τα λοιπά, γιατί ό,τι και, όσο άσχημα και να τα πράγματα, ό,τι και να μας συμβαίνει αυτή τη στιγμή, πρέπει να βρούμε τρόπο να ζήσουμε. Να επιβιώσουμε, ναι. Δηλαδή, γιατί λέει και λέει μέσα στο στίχο, που είναι η στροφή που μου αρέσει αυτό το στίχο, φτιάξε όνειρα καινούργια από το δάκρυ σου. Γιατί ο άνθρωπος έχει μια απίστευτη ικανότητα προσαρμογής σε δύσκολες καταστάσεις και μπορεί να ξεκινήσει πάλι από την αρχή. Αυτό το λέω σε όλους αυτούς που αυτή τη στιγμή πραγματικά αισθάνονται, και ένας από αυτούς είμαι και εγώ, αυτή την αβεβαιότητα για το μέλλον. Τους ανθρώπους που έχουν χάσει τις δουλειές τους, που οι οικογένειές τους αυτή τη στιγμή περνάνε δύσκολες στιγμές, γιατί κάποιοι κύριοι στην Ευρώπη βλέπουν αριθμούς και δεν βλέπουν ανθρώπους, και ανθρώπους που δεν φταίνε και κάνουν οριζόντιες περικοπές όποιον πάρει ο χάρος. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, σε αυτούς απευθύνομαι και το λέω ξεκάθαρα, έτσι, όχι στους καβατζωμένους, σε αυτούς λέω ζήσε. Φτιάξε όνειρα καινούργια από το δάκρυ σου. Να προσπαθήσουμε να στηρίξουμε ένας τον άλλον όλοι εμείς που έχουμε προβλήματα, γιατί και εγώ είμαι μέσα σε αυτούς. Και εγώ χρωστάω σε τράπεζες και το λέω ξεκάθαρα και προσπαθώ, γιατί δυστυχώς η ζωή πολλές φορές έχει και στροφές περίεργες. Και εγώ είπα, δεν είμαι γόνος πλούσιας οικογένειας. Αντιμετωπίζω τα προβλήματα που αντιμετωπίζει οποιοδήποτε Έλληνας, μέσος Έλληνας, ο οποίος υφίσταται αυτή τη στιγμή την κρίση σε όλο το μεγαλείο, αλλά εμείς ειδικά, εγώ ειδικά που είμαι συνθέτης και ζω από τα πνευματικά δικαιώματα, το επάγγελμά μου είχε καταστραφεί πριν λόγω της πειρατείας. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται με την κρίση. Το λέω σε φίλους και σε φίλες. Παρ' όλα αυτά, έγραψε ένα αισιόδοξο τραγούδι και λέω ζήσε, έστω και μέσα από αυτά. Και φτιάξε όλη ένα καινούργιο από το δάκρυ. Τώρα να ακούσουμε και το τώρα ξεχνάς. Να το ακούσουμε. Ή να ακούσουμε πριν από αυτό ένα που γουστάρω, είναι η λαϊκή σου εκδοχή παλιότερο, από παλιότερο δίσκο και μου αρέσει. Διότι... Κάτσε, είστε τέλειο να πεις τώρα. Όχι. Όχι, εμένα μου αρέσει στα εκεί ακριβώς που είσαι. Εκεί που ξέρεις ότι είσαι. Δεν μου αρέσουν τα τραγούδια που έχεις βγάλει κάποια ρυθμικά κάποια στιγμή, τα οποία ήταν του σειρμού, να πω, ήταν τη στιγμή. Ήταν κομμάτια λόγω της εποχής. Λοιπόν, όχι, αυτό το τραγούδι το γουστάρω σαν αρσενικό, σαν άντρας, αν με επιτρέπεις έτσι να το αφιερώσω σε όλα τα αγόρια. Ποιο? Τώρα θα στο δεν σου το αποκαλύπτω, θα το ακούσεις. Ωραία. Για πες μου. Έτσι. Το νούμερο ένα, εντάξει. Έτσι. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό για όλα τα αγόρια, τα βασανιάρικα, τα πικραμένα, που είναι νούμερο ένα. Έτσι. Υπέροχο τραγούδι. Υπέροχο. Δεν θα μπορέσει να με ξεχάσεις, για μένα πάντα η καρδιά σου θα χτυπά. Δεν θα μπορέσεις ό,τι κι αν κάνεις, γιατί μονάχα εγώ σ' αγάπησα βαθιά. Νούμερο ένα, νούμερο ένα, νούμερο ένα στην καρδιά σου θα με πω. Θα με ο ένας κι άλλος κανένα. Δεν θα μπορέσει να σ' αγαπήσω όπως εγώ. Θα με ο ένας κι άλλος κανένα. Δεν θα μπορέσει να σ' αγαπήσω όπως εγώ. Όπως εγώ. Όσο κι αν ψάξεις, όπου κι αν ψάξεις, όποιο μεγάλο σε ρωτά σου θα είμαι εγώ. Και εσύ το ξέρεις, με πόση αγάπη το έχω κερδίσει, το δικαίωμα
αυτό. Νούμερο ένα, νούμερο ένα, νούμερο ένα. Δεν τσιγκουνεύτηκες πάντως να χρησιμοποιήσεις και κλαρίνα, να χρησιμοποιήσεις όλα τα... όλα τα... Ναι, που... παίζει ο Κώστας ο Μπάος εδώ, ένας πολύ απίστευτο, καλός... Απίστευτο, απίστευτη μουσική. Κλαρινίστας, έτσι πραγματικά ένας ευαίσθητος καλλιτέχνης που κλαίει έτσι μαζί με το τραγούδι. Πόσα, τι όργανα παίζεις Κώστα, μόνο ηλεκτρική κιθάρα, τι άλλο, πιάνο, τι? Ναι, παίζω όλα τα όργανα που συμμετέχουν τελικά, γιατί, δηλαδή τα βασικά, δηλαδή μπάσο, drums, κιθάρα, πλήκτρα, χωρίς να είμαι σολίστας κάπου, ας πούμε. Απλά τα χρησιμοποιώ έτσι όπως πρέπει για να φτάσω στο αποτέλεσμα, ας πούμε. Είναι αυτό που λένε, παίζω, έχω το επίπεδο του συνθέτη, δηλαδή η κιθάρα του συνθέτη, το πιάνο του συνθέτη παίζω, όλα τα ρούχα του συνθέτη. Του συνθέτη. Είναι τα βασικά για να μπορέσεις να φτιάξεις τον κορμό. Ναι, για να μπορέσω να φτιάξω το... Και μετά... Και ειδικά στον τελευταίο δίσκο αυτό που έκανα, πραγματικά είναι για το τσίρκο η υπόθεση, γιατί έκανα τη δουλειά 10 ανθρώπων. Φίλε Νίκο, ποινία τέχνας κατεργάζεται και... Κοίταξε Κώστα. Και έκανα επειδή... και κιθάρα σε κάποια τραγούδια, γιατί ο φίλος μου, όπως είπα, είναι αυτή τη στιγμή προς το παρόν έτσι εκτός, αλλά τον περιμένω να γυρίσει και οπότε αναγκάστηκα να κάνω και αυτό. Εκτός από δύο κομμάτια, το μόνιμο το Ζήσε και το ντουέτο με την Δίνα που έχει παίξει ο αδερφός του, ο επίσης πολύ μεγάλος κιθαρίστας, ο μικρός αδερφός του Αντώνη, ο Άκης ο Τουρκογιώργης. Ένας, πιστεύω, από τους καλύτερους αυτή τη στιγμή μουσικούς που έχουμε στην Ελλάδα κιθαρίστες. Θέλω να σου πω, επειδή λες ότι παινία τέχνες κατεργάζεται, δηλαδή άμα σε κόβει ο ρέκος που λέμε εδώ στα χωριά μας, ξεκινάς να δουλεύεις πολύ περισσότερο, και ίσως αυτό θέλει και η κυρία Μέρκελ και όλοι αυτοί, να μας βάλουν να δουλεύουμε από τότε που βγαίνει ο έλεος μέχρι τότε που δει. Θέλω να σου πω κάτι πάνω σε αυτό. Το ρεμπέτικο, το οποίο πιστεύω το έχει κερδίσει το σεβασμό σου και το ίσως να το μελετάς. Ναι, είναι ένα είδος που πραγματικά είναι σοφό. Ίσως να το μελετάς, είναι κομμάτι της ιστορίας της ελληνικής, η οποία καθόρισε και ένωσε τους Έλληνες, γιατί πριν από το ρεμπέτικο, πριν έρθουν οι Μικρασιάτες, δηλαδή οι παππούδες μας, και η δική σου και η δική μου από τη Μικρά Ασία, μετά την καταστροφή, δεν υπήρχε εδώ μια μουσική ταυτότητα πέραν του δημοτικού τραγουδιού. Ναι, το γνωρίζω και αυτοί, οι Μικρασιάτες έφεραν. Μπόλιασαν με τα Σμυρναίκα, ναι, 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 και τα Κωνσταντινοπολίτικα και με τον πολιτισμό τους και λοιπά, και την... Μην ξεχνάμε ότι το πρώτο πανεπιστήμιο στην Ευρώπη ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Κωνσταντινούπολη ήταν, ναι, βέβαια. Ελληνισμός φοβερός και επίπεδου ψηλού, αλλά ασόψετε τότε τα γεγονότα. Τα γεγονότα και οι προδότες. Λοιπόν, επειδή με αυτό ξεκινήσαμε. Λέω λοιπόν ότι μεσούσεις της κατοχής γεννήθηκαν τα σπουδαιότερα ρεμπέτικα τραγούδια. Ενώ περίμενε κανείς εκεί στην πείνα να μην παραχθεί κάτι, εκεί παρέχθησαν τα πιο σπουδαία ρεμπέτικα τραγούδια. Σπουδαία. Τα οποία καθόρισαν το λαϊκό τραγούδι, το ελληνικό τραγούδι, και νομίζω και εσένα, αν και είσαι της ευρωπαϊκής και αμερικάνικης σχολής. Όχι, μου αρέσει πολύ η λαϊκή μουσική. Εγώ τραγουδάω και λαϊκά και τα λοιπά. Τραγουδάω. Δηλαδή ήμουνα και είμαι και θα είμαι παντοτινός μεγάλος θαυμαστής του Στρίγκου Καζαντζίδη, που τον θεωρώ τον κορυφαίο λαϊκό τραγουδιστή όλων των εποχών. Τώρα λοιπόν το crash test για τον Κώστα τον Πηγαλή. Live, λίγο πριν κλείσουμε την εκπομπή, να μας πεις ένα ακαπέλα, ένα τραγούδι πέραν των τραγουδιών των δικών σου, που το γουστάρεις και το λες. Τσα, στην έφερα. Εμένα μου αρέσουν τα παλιά. Πες μου, ό,τι γουστάρεις, έτσι να σε ευχαρούμε. Εντάξει, τότε επειδή γενικά έχω μια τάση, ας πούμε, να... παρόλο που βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση να είμαι αισιόδοξη και να προτρέπω σε αισιόδοξα πράγματα, θα πω ένα τραγούδι κλασικό του μεγάλου του Στέλη του Καζαντζίδη, που πιστεύω ότι προτρέπει σε αισιοδοξία. Περιμένουμε. Έξω ντέρτια και καημοί. Έξω ντέρτια και καημοί. Θέλω απόψε να με ερεθίσω. Θέλω απόψε να με ερεθίσω. Της αγάπης στη φωτιά. Της αγάπης στη φωτιά. Μέσα στο κράσι να ρασβήσω. Μέσα στο κράσι να ρασβήσω. Αμάν, έλα στη γλυκιά αγκαλιά μου, ξαναγύρισε κοντά μου, να γλυκάνεις την καρδιά μου, bye bye bye. Στο είπα. Απίστευτο, απίστευτο.
ο Στέλιος Καρατζίδης είναι. Εντάξει. Το πες καταπληκτικά, το πες από την καρδούλα σου και το πες και ροκ. Δηλαδή το πες. Είναι απίστευτο. Το είπα λίγο πιο χαμηλά τώρα, γιατί το πιάσα λίγο χαμηλά, γιατί είναι και νύχτα και δεν έχω και κάποιο όργανο, αλλά το τραγουδά λίγο πιο ψηλά. Λοιπόν, θα υποσχεθείς. Είναι από τα αγαπημένα μου, είναι από τα αγαπημένα μου. Στο Στέλιο τον έχω στην καρδιά εγώ, γιατί γενικώς είχε ψυχή. Είχε ψυχή. Είχε ψυχή. Και όχι μόνο, όχι αυτό. Μόνο αυτός βέβαια. Υπάρχουν καταπληκτικοί λαϊκοί τραγουδιστές, έτσι. Και ο Γαβαλάς μου αρέσει, Διονυσίου, η Μεγάλη. Και τραγουδάω και του Γαβαλά τραγουδιά όταν έχω την ευκαιρία. Δεν με πονάς. Αλήθεια. Αυτό πρέπει να τα ακούσουμε. Τι είναι το καλό. Αυτό είναι ήδη. Πάλι να βάλεις τώρα. Όχι, δεν θέλω να σε ταλαιπωρήσω. Απλά λέω ότι πρέπει να ο κόσμος να σε ακούσει και σε αυτά. Εγώ προτείνω να κάνουμε και μια άλλη εκπομπή όπου εσύ να μας ζητήσεις ποια τραγούδια σου αρέσουν και ποιους θεωρείς μεγάλους τραγουδιστές και να διαλέξεις εσύ στην εκπομπή τα τραγούδια μας. Για μια, για δυο, για τρεις, για όσες ώρες κάνει. Καλά, αυτό είναι. Εντάξει, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Ναι, καλύτερα αυτό να κάνουμε. Να κάνουμε δηλαδή κάποια στιγμή να διαλέξω. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Γενικότερα, γιατί δεν έχω μόνο λαϊκά. Έχω τραγούδια δηλαδή που πραγματικά τραγουδάω από την ψυχή μου και την καρδιά μου όταν τραγουδάω ζωντανά. Μεγάλων καλλιτεχνών, όπως του Δημήτρη του Παπάζουλου που έφυγε τώρα τελευταία, ας πούμε. Ναι, ναι. Δυστυχώς τον Αύγουστο, ένα από τα κορυφαία θεωρώ ερωτικά τραγούδια όλων των εποχών. Ναι, έτσι είναι. Και επειδή είμαι μικρασιάτης, λέω και τα σμυρνέικα τραγούδια. Αχ, Παναγία μου, αλλά αγαπημένο μου τραγούδι. Μα είναι μια πλευρά που δεν την ξέρουμε αυτή και θέλουμε να τη μάθουμε. Ναι, κοίταξε, σαν τραγουδιστής, εντάξει, θα ήταν και τρελό δηλαδή, έτσι όπως είμαι εγώ, δηλαδή φτιαγμένος να τραγουδάω μόνο τα δικά μου τραγούδια, τα οποία πολλές φορές τα βαριέμαι, για να μην ειλικρινείς, γιατί τα έχω πει, τα έχω τραγουδήσει 100.000 φορές. Βέβαια τα τραγούδια μου τα αγαπάω προς Θεού, αλλά καταλαβαίνω ότι χρειάζομαι κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, να τραγουδήσω και κάτι άλλο. Υπάρχουν καταπληκτικά τραγούδια που έχουν σημαδέψει, αν θέλεις, εποχές και δικές μου αναμνήσεις. Γιατί και από τους γονείς μου, ας πούμε, οι οποίοι τραγουδούσαν και δύο, και ο πατέρας μου και η μητέρα μου, τους έχω χάσει δυστυχώς, αλλά τραγουδούσαν καταπληκτικά και οι δύο. Και το σπίτι μας ήταν γεμάτο τραγούδι, παρόλο που δεν ήμασταν μια οικογένεια. Έχεις χάσει τη μητέρα σου και εσύ. Μια μικροαστική, αν θέλεις, οικογένεια. Έχεις χάσει τη μητέρα σου και τον πατέρα σου και εσύ, γιατί και εγώ τους έχω χάσει. Ναι. Θέλεις λοιπόν να σε κάνω έτσι να δακρύσεις λίγο, γιατί ο παραγωγός, άμα δεν κάνει τον καλεσμένο του λίγο να συγκινηθεί, δεν έχει και νόημα να σου. Όταν μιλάω για τους γονείς μου, συγκινούμε, γιατί να αφιερώσουμε. Οφείλω τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι θέλεις να αφιερώσουμε. Μου το κληρονόμησαν αυτοί. Θέλεις να αφιερώσουμε ένα. Επειδή έχασα κι εγώ πριν από δύο χρόνια την μητέρα μου, και βέβαια δεν το ξεπερνάς αυτό. Πότε δεν ξεπερνιέται αυτό. Και συνέχεια κλαψουρίζω έτσι μέσα από την εκπομπή αυτή, συνέχεια το λέω. Αλλά είναι το ελάχιστο που μπορώ να κάνω και μάλιστα προτείνω σε όλους. Όσο ζουν οι γονείς τους, ιδιαίτερα η μητέρα τους, να την πάρουν, να πάνε να πιούν ένα καφέ, να την αγκαλιάσουν, να της χαϊδέψουν τα μαλλιά. Γιατί εγώ τώρα που την έχασα, λυπάμαι που δεν έχω την ευκαιρία να κάνω αυτά που ξέχασα να κάνω. Καταλαβαίνω τι λες, γιατί και εγώ είχα τον ίδιο προβληματισμό όταν έφυγε. Είχα τον ίδιο προβληματισμό. Έτσι, λοιπόν, ας έχουν το νου τους οι καινούργοι, λοιπόν, να ζήσουν οι μανούλες τους χίλια χρόνια. Γιατί, να ζήσουν, βέβαια. Οι γονείς είναι πολύ σπουδαίο πράγμα και όταν τους χάσουμε τότε καταλαβαίνουμε. Έτσι, να αφιερώσουμε ένα τραγούδι και στη μανούλα τη δικιά σου και στη δικιά μου και σε όλες όσες έφυγαν και σε όσες όλες υπάρχουν, γιατί ο κόσμος κρατιέται από αυτές. Έτσι δεν είναι, το σύμπαν το κρατάνε οι μάνες. Αλλά και οι πατεράδες, φίλε. Εντάξει, Νίκο, γιατί οι πατεράδες ναι, αλλά εγώ πιστεύω ότι εμείς σαν άντρες τώρα δεν θα βάλουμε μπροστά τον εαυτό μας, θα τον αφήσουμε λίγο στη σκιά, ναι, και να αναδείξουμε τη μάνα. Ακούσουμε ένα τραγούδι. Γουστάρεις, αφού λες Στέλιο, να σου διαλέξω από το Στέλιο. Άκου το και στο αφιερώνω. Και σε σένα και στην Πανούλα και σε όλες τις μάνες. Να είσαι καλά. Κώστας Μπηγαλής μαζί μου για λίγο ακόμα στην εκπομπή παρέα με τον Νίκο. Δεν είμαι
σκλάβος καμένος. Το βάρος της ζωής μέσα στα χέρια σου ήταν ατέλειωτα της πίκρα στα νυχτέρια σου, μάνα μου. Παρηγοριά μου, μες στις δύσκολες τις ώρες μου με την αγάπη σου μου γλύκαινες τις μπόρες μου, μάνα μου. Ήσουνα στήριγμα και πιο γλυκά παρέα μου. Η πρώτη λέξη μου, έλα Κωστή μαζί, μάνα, και η τελευταία μου. Αλήθεια, μεγάλε. Ήσουνα στήριγμα και πιο γλυκιά παρέα μου. Τι πως το λέει ο Έλιος Άστο. Εντάξει. Τελευταία μου, δεν μπορούμε, πήραν τα ζουμιά λοιπόν. Ελπίζω να ήταν ευχάριστη έκπληξη. Ήταν ευχάριστη. Καταρχάς σου είπα για τον Καζατζίδη, πραγματικά δηλαδή δεν είναι ένας τραγουδιστής συγκλονιστικός. Δεν ξέρω, όχι, μπορώ είναι τραγουδιστής μόνο, είναι καλλιτέχνης αυτός γενικότερα. Ήταν πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Μας έφυγε νωρίς, πιστεύω. Έφυγε νωρίς θα... Και όχι δικαιωμένος. Ναι, δικαιωμένος ναι, αλλά θα μπορούσε να δώσει πολλά ακόμα. Ναι. Πολλά. Πάντα θα ζει. Ναι, μέσα στην καρδιά μας. Νομίζω ότι σε ξεκίνησα λίγο, ε. Αυτά βέβαια. Ειδικά και το θέμα του τραγουδιού, αλλά και αυτό σου λέω. Εγώ έχω πάει στη Γερμανία, ας πούμε, πολλές φορές και έχω τραγουδήσει για τους μετανάστες και τις δεύτερες γενιές. Και έβλεπα το οξύμορο πράγμα, ας πούμε, νέα παιδιά δεύτερης και τρίτης γενιάς, ας πούμε, παιδιά μεταναστών, που παίζανε, ήταν DJ και παίζανε μοντέρνα μουσική. Και πάνω από το χώρο που ήταν ο DJ εκεί, το σημείο, ας πούμε, που έπαιζε, ήταν αφίσα του Καζατζίδη. Και παίζανε, ξέρω εγώ, ας πούμε, rap. Δηλαδή, τι να λέμε τώρα. Για να καταλάβεις πόσο βαθιά είναι ριζωμένος ο τραγουδιστής αυτός, ο καλλιτέχνης, ο μεγάλος, ο Στέλιος ο Καζατζίδης, είναι ριζωμένος ειδικά στους μετανάστες, γιατί η δεκαετία του 60 σχετίστηκε, ας πούμε, με το μεγάλο κύμα μεταναστευτικό στη Γερμανία. Και μπορεί να ξανάχουμε, Κώστα. Ναι, και τώρα μα ήδη το έχουμε. Και οι νέοι άνθρωποι ειδικά το σκέφτονται όπου φύγει, ας πούμε, έτσι, με αυτά που γίνονται. Ελπίζω, τι να πω. Ελπίζω και εύχομαι να αναστραφεί αυτή η όλη κατάσταση, γιατί χρειαζόμαστε εδώ πέρα τους νέους ανθρώπους για να αλλάξουν τα πράγματα. Γιατί αν φύγουν και αυτοί, ποιος θα αλλάξει? Οι βολεμένοι, οι καβατζωμένοι, ποιος? Τέλος πάντων. Το τώρα ξεχνάς είναι το τραγούδι που ζήτησες να ακούσουμε. Θα τα ακούσουμε. Να τα ακούσουμε. Είναι τραγούδι πάλι που έγραψε με τον Γιώργο Λεκάκη. Είναι ένα κομμάτι που έχει αγαπηθεί ήδη από πολλούς φίλους, έτσι. Και γι' αυτό και είναι και εμένα από τα αγαπημένα μου. Και πραγματικά, ας πούμε, ακόμα με αγγίζει. Και το λέω το ακόμα γιατί 8 μήνες στο στούντιο να κάνεις αυτή τη δουλειά. Όσο και να είναι ένα τραγούδι, το βαριέσαι. Αλλά αυτό καθημερινή ακόμα να μου δίνει. Τώρα ξεχνάς. Με στίχους του Γιώργου του Λεκάκη. Καθημερινή δουλειά τώρα, λες 8 μήνες. 8 μήνες, ναι, καθημερινή δουλειά. Απίστευτο ακούγεται, αλλά είναι αυτό που σου λέω. Ας εκτιμήσει ο καθένας τη δουλειά. Μα αυτό λέμε. Τώρα ξεχνάς και μια αγάπη σαν δυναμό τη σκόρπας, όπως την άμμο
που σκορπούσα στο κορμί σου το καλοκαίρι που μου έγραφες δική σου. Τώρα ξεχνάς και μια αγάπη σαν το σύννεφο διαλάς, όπως το σύννεφο που έβρεξε δυο στάνες στις πιο ωραίες μας στιγμές, τις πιο μεγάλες. Τώρα ξεχνάς. Μα ένα βράδυ στην καρδιά σου ήμουν εγώ πριν λίγο σου. Τώρα ξεχνά. Ράδιο Ρούμενη. Στους 98 FM. Ράδιο Ρούμενη News στους 98 μεγάκυκλους των FM από την καρδιά της Κεντρικής Ελλάδας. 21 ολόκληρα χρόνια συμπληρώνουμε. Κώστα Μπίγαλη. Στον αέρα είμαστε από τα παλαιότερα ραδιόφωνα από το 1989. Μια διαδρομή σαν τη δική σου, σκληρή, αδυσόπιτη, αλλά αξιόλογη. Μιας και να που έχουμε την τύχη να γνωρίζουμε ανθρώπους σπουδαίους σαν την αφεντιά σου. Και σε ευχαριστούμε που διέθεσες το χρόνο σου, την αγάπη σου, το νου σου, την ψυχή σου, τη στιγμούλα σου. Γιατί αυτό είναι σημαντικό, η στιγμούλα του καθενός, έτσι δεν είναι, στη διαδρομή της ζωής, πως πρέπει να την ξοδεύει ακριβώς εκεί που είναι, που αξίζει τον κόπο. Και αν το έκανες γιατί πιστεύεις ότι αξίζουμε τον κόπο, τότε περιποιεί τιμή για μας. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ, γιατί σου είπα, και δεν είναι τυπικό αυτό που λέω, γιατί σου εξηγώ ότι είναι η πρώτη εκπομπή που κάνω, όσο και αν φαίνεται απίστευτο, γιατί έχω κάνει δεκάδες, εκατοντάδες εκπομπές στα ραδιόφωνα. Είναι η πρώτη φορά που έχω καινούριο δίσκο και είναι η πρώτη ραδιοφωνική εκπομπή που κάνω, για να καταλάβει κανείς το χάλι που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, δεν υπάρχει ραδιόφωνο στην Αθήνα, τουλάχιστον που να έχω πρόσβαση εγώ, μέσω του καινούριου μου δίσκου, που με ξέρουν, εντάξει, είμαι γνωστός στον χώρο, ας πούμε, να κάνω μια παρουσίαση, αυτό που κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, να μιλήσω για τα προβλήματα, να παρουσιάσω το δίσκο μου. Δηλαδή, τα αυτονόητα, έτσι, δεν γίνεται πια αυτό το πράγμα. Λοιπόν, είναι η πρώτη εκπομπή, άρα εγώ ευχαριστώ. Είμαι πολύ στεναχωρημένος αν αυτό συμβαίνει, ελπίζω. Μα συμβαίνει. Αφού στο λέω ότι συμβαίνει, συμβαίνει και δεν ξέρω και αν θα αλλάξει. Και δεν με ενδιαφέρει κιόλας, για να είμαι ειλικρινής. Εγώ δεν ήμουν ποτέ άνθρωπος ο οποίος θα χτυπήσω πόρτες. Δεν χτυπάω καμία πόρτα και δεν με ενδιαφέρει να το κάνω αυτό, γιατί δεν έχω να αποδείξω τίποτα πια. Απλά πραγματικά είναι θλιβερή αυτή η κατάσταση και δεν πρόκειται να κάνω καμία κίνηση προς κανέναν. Απλά όποιος, όπως εσύ παραδείγματος χάρη, έχεις τη διάθεση να με προσκαλέσεις την εκπομπή σου και να μιλήσουμε, αυτό θα το κάνω, γιατί θέλω απλά να δω πού θα πάει αυτή η ιστορία. Δεν θέλω να αλλάξω, δεν θέλω να παρέμβω δηλαδή σε αυτό. Θα μπορούσα να παρέμβω και θα μπορούσα να δημιουργήσω και θέμα. Δεν δημιουργώ κανένα θέμα. Θέλω να δω από μόνη της αυτή η κατάσταση πού θα πάει και πού θα φτάσει, ας πούμε, αυτός ο κατήφορος της κατάστασης, ειδικά στα ραδιόφωνα, τα οποία αυτή τη στιγμή εν μέσω κρίσης, αντί να επιτεθούν με καλό ραδιόφωνο, με εκπομπές ζωντανές, που δεν έχουν να κάνουν πολλές φορές με το θέμα, με τα χρήματα, φίλε Νίκο. Μίλησες πολύ σωστά και νομίζω έχεις πιάσει το λόγο για τον οποίο μετά από 21 χρόνια δημιούργησε αυτή την εκπομπή. Εσύ αυτή τη στιγμή έχεις ένα μεράκι, φαίνεται, και κάνεις μια ραδιοφωνική εκπομπή. Είναι αυτό που είπες, επίθεση. Είναι ζωντανή. Έτσι, δεν δέχεσαι να γίνεις μαγνητόφωνο. Όχι, να γίνεις, ας πούμε, ένα φερέφωνο αυτή τη στιγμή κάποιων ανθρώπων οι οποίοι θέλουν, ακόμα σου λέω, τα πτώματα των ανθρώπων και τα πτώματα της δικογραφίας να εξακολουθούν να θέλουν να περάσουν στον κόσμο με το ζόρι αυτά τα οποία αυτοί πιστεύουν ότι πρέπει να περάσουν, ας πούμε, και να μην αφήνουν το ζωντανό ραδιόφωνο να φτάσει μέσω του ζωντανού ραδιοφώνου να φτάσουν στον κόσμο αυτά που πρέπει να ακούσει και να κρίνει αυτός. Δοκιμάζεται. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δοκιμάζεται. Και συγχαρητήρια για σένα που 21 χρόνια είσαι της επάλξης και να συνεχίσεις να το κάνεις, φίλε Νίκο. Πραγματικά πιστεύω ότι στο τέλος θα δικαιωθείς. Γιατί το ραδιόφωνο αυτή τη στιγμή δεν υφίσταται. Δεν υφίσταται πια, κατά τη γνώμη μου. Τουλάχιστον το ραδιόφωνο το μουσικό που έχει να κάνει με τη μουσική. Δεν υφίσταται. Είσαι από τις λίγες εξαιρέσεις. Ίσως να είναι
η ελπίδα και η ευκαιρία και η άνοιξη που έρχεται. Γιατί λέει σε ένα τραγούδι του ο Πασχάλης, νομίζω, στους Olympians, το πιο πυκνό σκοτάδι είναι λίγο πριν ο ήλιος βγει. Εντάξει, πολλά είναι αυτά. Ότι μετά τη τόση κατηφόρα υπάρχει ανηφόρα και όλα αυτά. Εντάξει, δεν αντιλέγω, αλλά περιμένουμε να το δούμε. Εκείνο που έχει σημασία είναι πυρήνες ζωντανού ραδιοφωνικού όπως εσύ, έτσι, να ξεκολουθήσουν να υπάρχουν, ειδικά στην περιφέρεια. Γιατί όσον αφορά την πρωτεύουσα, την Αθήνα, έχω χάσει τις ελπίδες μου. Δηλαδή πιστεύω ότι εδώ οι άνθρωποι είναι τόσο βαθιά νυχτωμένοι, ας πούμε, και πριονίζουν το κλαδί που κάθονται απάνω, γιατί αυτό κάνουν εδώ και χρόνια, και δεν πρόκειται να πάρουν χαμπάρι τίποτα. Η περιφέρεια είναι αυτή που θα εξακολουθήσει να κρατάει το ραδιόφωνο ζωντανό. Το ζωντανό ραδιόφωνο να το κρατάει ζωντανό. Είναι λογοπαίγνιο, αλλά είναι επί της ουσίας αυτό που λέω. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, ο σώζον είναι αυτό σωθεί το. Όποιοι καταλάβουν, κατάλαβαν. Γιατί το μέλλον του ραδιοφώνου είναι οι ζωντανές εκπομπές και αυτό θα αποδειχθεί. Γιατί το ραδιόφωνο κάποια στιγμή αυτό, το ραδιόφωνο, το δωτό, το ραδιόφωνο, το προγραμματισμένο από τον υπολογιστή, κάποια στιγμή θα τελειώσει και θα τελειώσει άσχημα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Εμείς νομίζω σήμερα με την παρουσία μας και τη δική σου και τη δικιά μας δώσαμε ένα στίγμα. Όποιος θέλει ας το δει. Δώσαμε το μέλλον. Φωτίσαμε το δρόμο. Τώρα πρέπει κανείς και να επιλέγει, έτσι δεν είναι? Στη ζωή επιλέγεις τον ένα ή τον άλλο δρόμο. Τον Μαμονά ή τον Χριστό. Το καλό ή το κακό. Αυτό ειδικά είναι θέμα επιλογής, αλλά να σου πω κάτι. Δεν πιστεύω ότι έχουν μείνει και πολλοί άνθρωποι που πραγματικά έχουν σχέση με το ραδιόφωνο πια. Δηλαδή, οι περισσότεροι έχουν γίνει εμποροί. Το λέω ξεκάθαρα. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι ανοίγουν ένα ραδιοφωνικό σταθμό, όχι γιατί έχουν μεράκι, αλλά γιατί θέλουν, έτσι λένε ή έτσι νομίζουν, ότι θα βγάλουν λεφτά. Εντάξει, τώρα, είναι και τα χρήματα που πρέπει να βγουν, είναι αναγκαία, αλλά άλλο πράγμα να χρησιμοποιείς τα χρήματα και άλλο να σε χρησιμοποιούν τα χρήματα. Είναι θέμα. Τα χρήματα να βγουν από ζωντανό ραδιόφωνο και από πραγματική δραστηριότητα. Όχι να βγαίνουν να κάνουμε περικοπές, να πωλούμε τον κόσμο, ας πούμε, και να μην έχουμε παραγωγούς και να έχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ να ακούγονται κονσέρβες, ας πούμε, για να μην πληρώσουμε ένα μεροκάματο. Τα ξέρεις, καταλαβαίνεις. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, αφού το θίγεις το θέμα, γίνεται σφαγή, έχουν κλείσει από τα μουσικά ραδιόφωνα το 50% και δεν ξέρω που θα πάει. Αλλά όσον αφορά και στην επαρχία, γίνεται το εξής. Όσοι έχουν πακέτο αγοράζουν τους άλλους σταθμούς. Και υπάρχουν αυτή τη στιγμή, γιατί καταργήθηκε εκείνος ο νόμος που περιόριζε για την πρώτη. Περιόριζε την ιδιοκτησία ενός μέσου ενημέρωσης σε ένα ιδιοκτήτη. Που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη στην κεντρική Ελλάδα, εδώ που μιλάμε, υπάρχουν 20 ραδιόφωνα τα οποία τα 15 ανήκουν σε 3 ή 4. Και το Radio Rumel είναι ένα από τα λίγα ραδιόφωνα που ανήκει στον εαυτό του και δεν του ανήκει τίποτα άλλο. Παρά ναι, και αυτό σημαίνω να σου πω ότι το ότι ανήκουν 15 ραδιόφωνα σε ένα δεν είναι τόσο καλό. Καθόλου. Δεν είναι. Νομίζω ότι είναι και άσκοπο. Δεν έχει ζουμί, δεν έχει ουσία. Δεν μπορεί να παράγει ένας όμιλος ραδιόφωνο. Γιατί το ραδιόφωνο θέλει ψυχή. Όπως και μα το τραγούδι. Αυτό πορεύεται από το Σύνταγμα των χωρών. Όταν κάποιος φτάσει στο σημείο να ελέγχει, ας πούμε, ειδικά μέσα. Όχι, δεν απαγορεύεται πλέον το ράδο. Στην Αμερική δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Μπορεί να πάρει ποσοστά. Ή να το γράψει τη γυναίκα του. Ναι, κατάλαβα. Ναι, να μην φαίνεται αυτό. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτό γίνεται αυτή την ώρα. Γίνεται δηλαδή σφαγή στην κυριολεξία στο ραδιόφωνο, όπως είπες. Και αφού θες να τα λες χήμα, να στα πω κι εγώ χήμα. Είπα να μην σκληρύνω. Όχι, αυτό δεν είναι τίποτα χήμα. Δηλαδή, τι λέμε τώρα. Λέμε κάτι. Την αλήθεια. Ειδικά εμείς που κάνουμε αυτή τη δουλειά με το ραδιόφωνο, εμένα το ραδιόφωνο μου αρέσει πάρα πολύ. Έτσι. Πιο πολύ από τηλεόραση, θα έλεγα. Γιατί είναι ένα μέσο που. Το οποίο, ας πούμε, μεγάλωσα και έχω κάνει εκπληκτικές εκπομπές στο ραδιόφωνο. Σοβαρά. Σοβαρά. Δεν το γνώριζα αυτό. Γιατί δεν μας το λες? Αυτά στο τέλος μου. Όχι, εκπομπές εννοώ. Εκπομπές σαν προσκεκλημένο. Δεν έχω κάνει εγώ. Σαν προσκεκλημένος. Έχω κάνει πολύ ωραίες εκπομπές και με πολύ γνωστούς ανθρώπους και πραγματικά εκπομπές που τις χάρηκε και ο κόσμος που τις άκουγε κτλ. Δυστυχώς, ξαναλέω και πάλι, το ζωντανό ραδιόφωνο δεν υπάρχει πια, γιατί κάποιοι, κάνοντας μια κακώς εννοούμενη οικονομία, έχουν απολύσει ανθρώπους που έχουν χάσει τη δουλειά τους. Ανθρώπους άξιους που είχαν τη δυνατότητα να κάνουν μια ζωντανή εκπομπή, γιατί δεν την έχουν όλοι τη δυνατότητα αυτή. Πρέπει να έχει και κάποια δυνατότητα, κάποιο ταλέντο. Λοιπόν, απολύθηκαν οι άνθρωποι αυτοί στα πλαίσια κάποιες κακώς εννοούμενης οικονομίας και έχουν βάλει τον υπολογιστή, την ευκολία δηλαδή, και παίζει κονσέρβα από το πρωί στο βράδυ, ας πούμε, και δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τραγικό λάθος το οποίο θα το πληρώσουν. Αυτό λέω, θα το πληρώσουν. Εγώ έτσι κι αλλιώς. Και Κώστα, δεν είναι προσωπικό. Κώστα, αν μου επιτρέπεις, δεν είναι προσωπικό και μιλάς σε συνέχεια για σένα, σαν να χρειάζεται να πεις τη θέση σου απέναντι στην κατάσταση. Είναι πολιτισμικό πρόβλημα. Είναι μια αντικειμενική
πραγματικότητα. Ναι, και είναι και πολιτισμικό. Είναι τραγικό αυτό που γίνεται. Εγώ το βιώνω τώρα, σου λέω, ναι, με κυκλοφορία δίσκου. Και η πρώτη εκπομπή που κάνω στο ραδιόφωνο είναι στο ράδιο Ρίμουελη. Ας είναι αυτό γουρλίδικο και ας είναι μια αρχή για όλο το χώρο των ερμηνευτών, των τραγουδιστών, οι οποίοι κάνουν πραγματικά τη μάχη τους και αυτοί, όπως όλος ο ελληνικός λαός, να κρατήσουν την ποιότητά τους, να κρατήσουν τις δουλειές τους. Και δίνετε πραγματικά τον καλύτερό σας σε αυτό, οι γνωστοί τουλάχιστον, αυτοί οι καταξιωμένοι που είστε στο χώρο. Και πρέπει οπωσδήποτε κάτι να γίνει, γιατί και τα καινούργια παιδιά, όπως παραδείγματος χάρη ο γιώκας μου, έχω και εγώ ένα γιώκα 18 χρονών, ο οποίος έβγαλε το Μουσικό Γυμνάσιο Λύκειο, όπως δεκάδες παιδιά εδώ της Λαμίας, ένα από τα καλύτερα μουσικά σχολιά. Και έχει δάσκαλό του τον Μανώλη τον Καραντίνη. Και έχει ναι, ο Μανώλης είναι εκπληκτικός. Και έχει δώσει εξετάσεις στο θέατρο των Αλλαγών. Είναι και ηθοποιός, αφού εσύ έχεις διπλή ιδιότητα. Σου λέω πως και το καμάρι μου έχει διπλές επιθυμίες για την ζωή του. Πήρε την υποτροφία Βουτσινά σε αυτό το θέατρο. Από 40 παιδιά διακρίθηκε. Και είναι στην Αθήνα και προφανώς, όπως δεκάδες άλλα παιδιά, νέοι άνθρωποι, που είναι να αμπολιάσουν τον καλλιτεχνικό χώρο και να σας αντικαταστήσουν όταν έρθει η ώρα, ή να σας πλουτίσουν, αν θες, τον πολιτισμό της πατρίδας. Αν εσείς δεν έχετε αυτή τη δυνατότητα, αντιλαμβάνεσαι πως και εγώ σαν γονιός ή οποιοδήποτε γονιός αγωνιά για το νέο καλλιτέχνη που θα θαυτεί, ας πούμε, με αυτή την κατάσταση. Τι να πω, μακάρι να προλάβει να ζήσει το παιδί και όλα τα παιδιά που έχουν ταλέντο. Ναι, το παράδειγμα το έφερα. Πάρα πολλά παιδιά. Το παράδειγμα το έφερα, ξέρεις, όχι προσωπικά, το έφερα. Ναι, κατάλαβα. Για να δείξουμε και την αγωνία και των νέων ανθρώπων. Γιατί εντάξει, εμείς να δοκιμαστούμε, να ταλαιπωρηθούμε, να πληρώσουμε τα λάθη μας. Μα υπάρχουν τα παιδιά που έχουν καλλιτεχνικά ταλέντα αυτή τη στιγμή. Ναι, να μην πω τα άλλα. Ας πούμε για το χώρο, ας πούμε εγώ. Καλλιτεχνικά ταλέντα. Υπάρχουν πολλά παιδιά, είμαι σίγουρος γι' αυτό σε όλη την Ελλάδα. Και θα ήταν ευτύχημα να μπορούσε να υπάρξει σε άλλους καιρούς, βέβαια, όχι στους καιρούς σημερινούς που οι άνθρωποι δεν ξέρουν, ας πούμε, αυτή τη στιγμή που έχουν το κεφάλι τους, να γινόντουσαν κάποιες πραγματικά έτσι αξιοκρατικές, με αξιοκρατικές διαδικασίες να ερευνηθούν και να ψαχνούν τα ταλέντα για να ανανεωθεί ο καλλιτεχνικός χώρος από άξια παιδιά, τα οποία είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν, αλλά όχι βέβαια μέσα από τα reality αυτά τα οποία εμφανίζονται αυτή τη στιγμή. Είναι απίστευτο αυτό, ναι. Ναι, τα οποία reality το μόνο που εξυπηρετούν είναι οι διαφημίσεις. Από τις διαφημίσεις, ας πούμε, εξυπηρετούν τις οικονομικές ανάγκες των καναλιών. Και μετά αυτά τα παιδιά, Κώστα μου, να το ξέρουν και οι νέοι που μας ακούνε, τα πετάνε σαν χαρτοπετσέτες, σαν σκουπίδια. Το αστείο, το κωμικοτραγικό της ιστορίας είναι ότι συνήθως αυτούς τους διαγωνισμούς και καλά τα reality show και τα Ελλάδα έχει ταλέντο και όλες αυτές τις βλακίες που έχουν βγάλει, είναι ότι πηγαίνουν παιδιά τα οποία έχουν ταλέντο, συποδέχονται κάποιοι άνθρωποι που απλά είναι υπάλληλοι και πληρώνονται να κάνουν αυτή τη δουλειά και κάνουν τις επιτροπές και όλα αυτά. Και στο τέλος λέει υπάρχει κάποιο βραβείο, λέει συμβόλαιο με δισκογραφική. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δισκογραφική. Ποια εικόνα, όταν λες δεν υφίσταται, δεν καταλαβαίνουμε εμείς οι απλήθινοι τι. Δεν υφίσταται δισκογραφία πλέον, δεν υπάρχει. Δηλαδή, τι συμβόλαιο να κάνει σε μια δισκογραφία. Δεν πουλάει κανείς πια CD. Δεν πουλάει. Δεν πουλάει γιατί το CD μπορεί, έχει ανέβει στο ίντερνετ ήδη, όπως και η δικιά μου δουλειά και το οποιοδήποτε, και πιάνει ο άλλος και την κατεβάζει και τελείωσε η ιστορία. Και αυτό έχει γίνεται εδώ και χρόνια. Τα 3-4 τελευταία χρόνια το ίντερνετ και από το 98 και μετά η πειρατεία των δρόμων, έτσι, έχει τελειώσει το θέμα της δισκογραφίας. Οι δισκογραφικές πλέον υπολειτουργούν και είναι έτοιμες να κλείσουν. Καταλαβαίνεις λοιπόν αυτή τη στιγμή πόσο απατηλό, ας πούμε, και πόσο αστείο ακούγεται σε εμάς τους ανθρώπους της δουλειάς να κάνουν reality, ξέρω εγώ, στην τηλεόραση και διαγωνισμούς ταλέντων και να υπάρχει βραβείο συμβόλαιο με δισκογραφική εταιρεία. Η οποία είναι ανύπαρκτη και που στην ουσία. Δεν υπάρχουν πλέον. Δεν υπάρχουν συμβόλαια. Τι συμβόλαιο να κάνει ποιος. Δεν έχει δηλαδή, λες με λίγα λόγια, ότι δεν μπορεί να είναι βιώσιμη καμία προσπάθεια. Μα δεν υπάρχει λόγος, δηλαδή τα παιδιά αυτά μπαίνουν σε μια διαδικασία εκεί πέρα για να εξυπηρετήσουν, σου λέω και πάλι, τα κανάλια εξυπηρετούν. Τα κανάλια βγάζουν χρήματα από τις διαφημίσεις και από όλη αυτή την ιστορία, αλλά το βραβείο που υποτίθεται ότι είναι το κίνητρο για τα παιδιά να συμμετέχουν σε αυτές τις εκπομπές δεν υπάρχει. Είναι απάτη. Αυτό είναι απάτη. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή συμβόλαιο. Ας έρθει να μου πει εμένα όποιος καραγκιόζης θέλει ότι αυτό το παιδάκι, ας πούμε, τώρα ότι θα κάνει συμβόλαιο με κάποια εταιρεία, ας πούμε, και τα λοιπά. Τι θα κάνει τώρα, εντάξει. Να καταλάβουν τα παιδιά όλα αυτά τα οποία εμπλέκονται σε αυτήν την ιστορία ότι εντάξει. Μπορούν να πάνε, ίσως αν βγουν, ας πούμε, και ξεχωρίσουν σε αυτήν την ιστορία, να πάνε σε κάποιο χώρο να τραγουδήσουν και να πάρουν κάποια χρήματα. Αυτό ναι. Αλλά να κάνουν δισκογραφική καριέρα και συμβόλαια κτλ. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Απλά
είναι, αν θέλεις, το τυρί στη φάκα, ας πούμε, για να μπορέσουν να τα αναγκάσουν να μπουν μέσα σε αυτή την ιστορία και από εκεί και πέρα να τα εκμεταλλευτούν. Και ο μόνος ο οποίος κερδίζει από όλη αυτή την ιστορία πραγματικά είναι οι παρουσιαστές που πληρώνονται, ας πούμε, κάποια χρήματα. Ξέρω εγώ, λέω, μπορεί και να μην πληρώνονται κι αυτοί και να βγαίνουν έτσι γενικώς, να υπάρχουν αφενός και αφετέρου γιατί τα κανάλια βγάζουν κάποια χρήματα. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Και αυτό είναι βέβαια άλλη μια κατάντια, ας πούμε, έτσι, του χώρου, ας πούμε. Βγαίνουν κάθε λίγο και λιγάκι φουρνιές και βγήκαν από εδώ και από εκεί. Και πού είναι αυτά? Πού είναι η ανανέωση της ελληνικής μουσικής? Πού? Δεν υπάρχει καμία ανανέωση γιατί δεν υπάρχουν συμβόλαια και δεν υπάρχουν εταιρείες πλέον. Δυστυχώς αυτό το πράγμα θα έπρεπε να οργανωθεί διαφορετικά. Από μια πολύ πιο σοβαρή κατάσταση να προκύψει, ας πούμε, κάποια στιγμή που θα ηρεμήσει αυτός ο τόπος, έστω όπως και να ηρεμήσει, να γίνει μια πραγματική προσπάθεια ανίχνευσης και εξέβρεσης ταλέντων με αξιοκρατικές διαδικασίες από όλη την Ελλάδα, χωρίς αναγκαία τηλεοπτική κάλυψη, τουλάχιστον στην αρχή, παρά μόνο στο τελικό στάδιο, και από ένα σοβαρό κανάλι, στο κρατικό, όχι τώρα τα ιδιωτικά κανάλια, τα οποία είναι, κινούνται στους νόμους της γνωστής απληστίας και κερδοσκοπίας, ας πούμε, και δεν έχουν καμία σχέση με ταλέντα όλα αυτά. Γιατί υπάρχει πολύ ταλέντο στην Ελλάδα, αυτό θέλω να το πιστέψω και το πιστεύω. Όχι μόνο στο τραγούδι, η αξιοκρατία πρέπει να είναι σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής. Παντού. Εγώ το λέω για το τραγούδι, γιατί ξέρεις ότι υπάρχει ένα καλό εννοούμενο ψώνιο στους Έλληνες γενικά με το τραγούδι, ας πούμε, και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που, εντάξει, νομίζουν ότι μπορούν, άλλοι μπορούν πραγματικά, άλλοι μπορεί να είναι και μεγάλα ταλέντα, αλλά λυπάμαι πραγματικά γιατί τους βάζουν σε αυτή τη διαδικασία και οι άνθρωποι δεν ξέρουν πού έχουν μπλέξει. Έχουν μπλέξει με το τίποτα και απλά εξυπηρετούν κάποιους επιτίδιους οι οποίοι βγάζουν λεφτά. Είναι πικρές αλήθειες, σκληρές. Είναι πραγματικότητα. Αλήθειες. Μας τα είπες σχήμα. Θέλω να μας πεις κάτι αισιόδοξο πριν να σε αφήσουμε να ξεκουραστείς, να πάρεις ανασούλες. Και αφού προηγουμένως μας υποσχεθείς ότι αν η παρέα μας σου άρεσε, θα τη θυμάσαι και θα μας δώσει την ευκαιρία να σε ξαναέχουμε κάποια στιγμή ή κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή, ναι, κάποια στιγμή θα το. Όχι όμως κοντά, γιατί εντάξει, πρέπει να κάνουμε και πράξη αυτά τα οποία λέμε. Δηλαδή, δεν μ' αρέσει να γίνομαι μαϊντανός στα μέσα, ας πούμε, συνέχεια. Ήταν πολύ μεγάλη, ήταν από τις μεγαλύτερες διάρκειες συνεντεύξεις που έχω δώσει στο ραδιόφωνο. Οπότε νομίζω ότι έχει υλικό για πολύ καιρό. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό δεν σημαίνει ότι η φιλία η οποία αναπτύχθηκε μέσα από τούτη εδώ την εκπομπή θα περιοριστεί. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Θα περιοριστεί μόνο σε αυτή την παρουσία. Αυτό που θα ήταν διαφορετικό θα ήταν κάποια στιγμή που θα περάσω από τα μέρη, ίσως σε κάποια εμφάνιση εκεί κοντά ή οτιδήποτε. Ευχαρίστως να γνωριστούμε και από κοντά και να κάνουμε άλλη μια εκπομπή που να έχει λιγότερα λόγια και περισσότερα τραγούδια. Πάντως τα τραγούδια σου θα ακούγονται εδώ. Σε ευχαριστούμε που μας έδωσες την ευκαιρία να σε γνωρίσουμε από κοντά. Καλή επιτυχία και καλό τάξιδο στο δίσκος. Να θυμάσαι ότι το Radio Roman News κάνει καλό ραδιόφωνο. Ευχαριστούμε για την τιμή. Εγώ ευχαριστώ. Να σε καλά. Σου χαρίζω ένα από τα τραγούδια σου. Αυτό μου αρέσει ιδιαίτερα, τα άφησα για το τέλος. Καλημέρα. Ωραία. Έλα να σου τραγουδήσω και το φόβο σου να σβήσω. Με τραγουδήσα με ταξία παλό. Έλα να σου τραγουδήσω και το φόβο σου να σβήσω. Με τραγουδήσα με ταξία παλό. Της κιθάρας μου ο ήχος και της συντροφιάς ο στίχος. Βάλσαμο που γαλινεύει τ' αγριεμένο σου μυαλό. Μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ. Να σου δίνω τι σου λείπει, τη χαρά σου και η λύπη, τη χαρά σου και η λύπη είμαι εγώ. Κι όταν πέσει το σκοτάδι, το τραγούδι μου σαν χάδι, συντροφιά θα σου κρατάει ώσπου να το κοιμηθείς. Μη φοβάσαι κι αν καθείς, πάντα εγώ θα είμαι κοντά σου, να οδηγώ τα βήματα σου, να σου δείχνω πως το δρόμο σου θα βρεις.
Ήταν η εκπομπή Παρέα με τον Νίκο, μια εκπομπή που ετοίμασε και παρουσίασε για σας ο Νίκος Άμουρκας. Καλεσμένος μας μέχρι αυτή την ώρα, αργά μισή, ο Κώστας Μπίγαλης. Ζωντανά. Παρουσιάσαμε το καινούργιο του δίσκο, το γνωρίσαμε από κοντά. Και μας είπε τις μύχες και κρυφές σκέψεις του για όλα. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν παρέα μας. Ήταν μια εσωτερική παραγωγή του Radio Rumeli News. Η εκπομπή Παρέα με τον Νίκο κάθε βράδυ από τις 10 στις 1 είναι παρούσα. Με συνεντεύξεις, σχόλια και πολύ πολύ τραγούδι. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν παρέα μας. Ευχαριστώ τη Βασιλική Μπαγκά που μας στήριξε και σήμερα στο τηλεφωνικό κέντρο. Καλημέρα και καλή ανάμωση αύριο στις 10. Ως τότε να είστε καλά και να ακούτε Κώστα Μπίγαλη. Το φόβο σου να σβήσω με τραγουδίσα με ταξία παλό. Της κιθάρας μου ο ήχος και τη συντροφιάς ο στίχος, βάλσαμο που γαλινεύει τα αγριεμένο σου μυαλό. Μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ, να σου δίνω τι σου λείπει, τη χαρά σου και η λύπη, τη χαρά σου και η λύπη είμαι εγώ. Κι όταν πέσει το σκοτάδι, το τραγούδι μου σαν χάδι, συντροφιά θα σου κρατάει ώσπου να το κοιμηθείς. Μη φοβάσαι κι αν χαθείς, πάντα εγώ θα είμαι κοντά σου, να οδηγώ τα βήματά σου, να σου δείχνω πως το δρόμο σου θα βρεις.